Σας καλωσορίσω άλλη μια φορά. Είναι η τέταρτη φορά που συναντιόμαστε στη σειρά διαλέξεων με τίτλο «Τι μας κρύβουν, διάλογοι για τη συνωμοσιολογία». Εγώ είμαι ο Λεωνίδας Σουκρακατσάνης, είμαι επίκορος καθηγητής στο τμήμα Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και μέλος του Εργαστηρίου Διεθνών Πολιτικών και Νομικών Σπουδών Πόλης, που είναι και η ακαδημαϊκή μας ομπρέλα για αυτή τη σειρά διαλέξεων και σεμιναρίων. Και είναι μια σειρά διαλέξεων η οποία διοργανώνονται από την ομάδα μας, στην οποία εγώ λειτουργώ ως ακαδημαϊκός υπεύθυνος, αλλά η ψυχή της ομάδας και ο βασικός άνθρωπος πίσω από την ιδέα της συγκρότησης αυτής της ομάδας και των σεμιναρίων είναι ο Γρηγόρης ο Μάρκου, ο γενικός συντονιστής της ομάδας, ο οποίος είναι μεταδιδακτορικός ερευνητής στο τμήμα μας. Η ομάδα πλαισιώνεται από τη Γεωργία Τυρίνα, επίσης μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο ΒΙΣΑΣ, την Κατερίνα Ψενίσκοφ και τον Δημήτρη Τσιρίμπα, οι οποίοι είναι και οι δύο υποψήφοι διδακτόρισα και διδάκτορα στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, και την Κωνσταντίνα την Καστοριάδου, η οποία είναι απόφοιτη του δικού μας τμήματος και μας στηρίζει με την πολύτιμη της βοήθεια. Λοιπόν, να σας ενημερώσω λίγο για τα γενικότερα του εγχειρήματος. Έχουμε οι διαλέξεις που έχουν πλέον γίνει ήδη τρεις, είναι διαθέσιμες στο διαδίκτυο, στο κανάλι YouTube του Εργαστηρίου Πόλης, το οποίο μπορείτε να επισκεφτείτε και να τις παρακολουθήσετε, να τις δείτε και να τις ακούσετε. Όλα τα σχετικά link μπορείτε να τα βρείτε είτε στο website της ομάδας και του εγχειρήματος, είτε στο website, στην ιστοσελίδα του εργαστηρίου. Ε, οπότε, να περάσω για πρώτη φορά έχουμε ταυτοπροσωπία του υποφαινόμενου που κάνω συνήθως στην εισαγωγή και θα λειτουργήσω ως συντονιστής. Οπότε θέλω με πολύ μεγάλη χαρά να πω ένα καλώς ήρθε στην Αθηνά της Πουλαρίκη, στην ομάδα, παρόλο που έχει παρακολουθήσει πολλά από τα σεμινάρια που έχουν ήδη γίνει. Οπότε την πολύ καλή συνάδελφο και φίλη Αθηνά Πουλαρίκη, επίκουρη καθηγήτρια κοινωνιολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, με μέλος με ερευνητικό έργο και πολλαπλές δημοσιεύσεις από την οπτική κατά κύριο λόγο της ανάλυσης λόγου και της πολιτικής κοινωνιολογίας πάνω σε κάποια καυτά θέματα της ελληνικής επικαιρότητας των τελευταίων 20 ετών. Ένα από αυτά, δημόσιος λόγος σε Ελλάδα και Βόρεια Μακεδονία γύρω από το Μακεδονικό, είναι κομβική έρευνα που έχει προσφέρει η Αθηνά Σκουλαρίκη πάνω σε αυτό το θέμα. Δεύτερο, θέματα μειονοτήτων και μετανάστευσης και λόγου περί μειονοτήτων και μετανάστευσης στην Ελλάδα, με ένα από τα βασικά έργα, την επιμέλεια ενός πολύ σημαντικού τόμου του Κέντρου Έρευνας Μειονοτικών Ομάδων, Μετανάστες και Μειονότητες, Λόγος και Πολιτικές. Και ίσως ο βασικός λόγος για τον οποίο βρίσκεται εδώ σήμερα είναι η ενασχόλησή της με τις θεωρίες συνωμοσίας μέσα από το άρθρο που έχει δημοσιεύσει «Conspiracy Theories Before and After the Greek Crisis, Discursive Patterns and Political Use of the Enemy Themes» στο «Επιστήμη και Κοινωνιολογία» το 2018. Θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και γι' αυτό μάλλον κάποια μικρή παρέμβαση που θα κάνω ως συζητητής στη συνέχεια. Οπότε, ε, ε, ο χώρος, ο ψηφιακός δικός Αθηνά, και με ανυπομονησία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια, για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι ανάμεσα σε ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό το θέμα, ίσως παραπάνω από μένα. Σας έχω παρακολουθήσει και είναι πολύ ενδιαφέρον και ακριβώς επειδή έχω παρακολουθήσει δεν θα εστιάσω τόσο πολύ στα θεωρητικά γιατί έχουμε πει ήδη αρκετά και νομίζω έτσι έχουμε κάνει μια πολύ καλή overview της θεωρίας. Εγώ θέλω να εστιάσω σε κάποια πιο συγκεκριμένα ζητήματα και με το παράδειγμα των τεμπών. Θα μοιράσω λίγο το... Δώστε μου ένα λεπτό. Λοιπόν, καθίστε γιατί πρέπει μάλλον κάπως να βλέπω την οθόνη μου. Ωραία, λοιπόν. Εκεί, okay. Λοιπόν,
Ο τίτλος είναι από τις υποψίες στις θεωρίες συνωμοσίας, θεωρητικές προσεγγίσεις και λογοθετικές πρακτικές με αφορμή την περίπτωση των τεμπών. Η προσέγγιση μου εστιάζει στο ζήτημα της διαφοράς ουσιαστικά μεταξύ ενός κριτικού λόγου απέναντι στα γεγονότα που συμβαίνουν ή σε ερωτήματα εύλογα, δημοσιογραφικά ή άλλα, προκειμένου να διαλευκανθεί μια υπόθεση, και στο πώς ουσιαστικά περνάμε σε θεωρίες συνωμοσίας. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι πώς χρησιμοποιούνται πολιτικά. Γιατί στο παράδειγμα που είχα μελετήσει για τη τέλη δεκαετίας 2000 και αρχές 2010, δηλαδή μέχρι τα μέσα του 2010, είχα μελετήσει περιπτώσεις που δεν είχαμε θεωρίες συνωμοσίας, τις κλασικές θεωρίες συνωμοσίας από τα κάτω, που οι άνθρωποι ή και ειδικά κάποιες περιθωριακές ομάδες διακινούν ή πιστεύουν σε θεωρίες συνωμοσίας οι οποίες είναι φάνταστες και έτσι ενδεχομένως όχι πολύ ορθολογικές, αλλά αντιθέτως σε περιπτώσεις που η ίδια η πολιτική, είτε η κυβέρνηση είτε πολιτικά κόμματα προωθούσαν θεωρίες συνωμοσίας για να δικαιολογήσουν ουσιαστικά τις ευθύνες τους σε διάφορα ζητήματα τα οποία είχαν να κάνουν, με τις φωτιές, με την κρίση, με το ζήτημα της, δεν ξέρω αν θυμάστε, το περίφημο σχέδιο Πυθία για τη δολοφονία, την υποτιθέμενη δολοφονία, απόπειρα δολοφονίας του Κώστα Καραμαλή, και τέλος πάντων διάφορα ζητήματα που είχαν να κάνουν με την κρίση, με το ποιος ευθυνόταν για την κρίση και όλα αυτά. Και θεωρώ ότι είναι πολύ ενδιαφέρον να το δούμε και αυτό, γιατί δεν είναι μια περιθωριακή πάντα ομάδα η οποία υιοθετεί και διακινεί αυτές τις θεωρίες, αλλά παίζουν ρόλο στην κεντρική πολιτική και χρησιμοποιούνται για την αποποίηση ευθυνών. Δεν θα πω άλλα εδώ, αλλά θα δείτε πως αυτό έχει να κάνει και με τα τέμπη. Προφανώς είναι μια περίπτωση μιας πολύ μεγάλης τραγωδίας, ένα δυστύχημα το οποίο κόστισε τη ζωή σε 57-58 ανθρώπους, και βέβαια τα ερωτήματα ήταν πάρα πολύ μεγάλα ως προς το τι έφτεξε και ακόμα παραμένουν σε πολύ μεγάλο βαθμό αναπάντητα. Οπότε θα ξεκινήσω λίγο με το θέμα των θεωριών συνωμοσίας. Δεν θα μακρηγορήσω γιατί αυτά τα ξέρετε. Έτσι, πρόκειται για αφηγήματα τα οποία είναι αρκετά συνεκτικά, δηλαδή έχουν ένα σενάριο ουσιαστικά, προκειμένου να ερμηνεύσουν ένα κρίσιμο γεγονός, το οποίο αποδίδουν σε κάποια συνωμοσία, σκευωρία ή σκοτεινό σχέδιο. Οι θύτες είναι μια μικρή κλειστή ομάδα που έχει κάποιο είδους εξουσία και επιρροή, είτε πρόκειται για εξωτερικούς εχθρούς ή ελίτ ή μειονότητες που ελέγχουν τα νήματα έτσι πίσω από το προσκήνιο. Υπάρχουν τα θύματα που πάντα παρουσιάζονται ως ο λαός, οι απλοί άνθρωποι, έτσι σε μια γενίκευση αρκετά απλουστευτική. Το κρίσιμο νομίζω είναι ότι οι άνθρωποι που υιοθετούν τις θεωρίες συνωμοσίας δεν μπορούν να αποδεχθούν την τυχαιότητα, την ενδεχομενικότητα, το γεγονός ότι η πραγματικότητα πολλές φορές επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες ταυτόχρονα, και προσπαθούν να βρουν, γιατί αυτό δημιουργεί μια μεγαλύτερη πεποίθηση ότι υπάρχει νόημα στα πράγματα, ότι υπάρχει μια σαφής κακόβουλη πρόθεση από κάποιους. Άρα η ευθύνη αναζητάται και αποδίδεται σε άτομα και όχι σε δομικούς παράγοντες από αυτούς που συνήθως εμείς ψάχνουμε στην ιστορία, στην κοινωνιολογία κτλ. Επίσης, μένουν έξω, νομίζω, και οι συλλογικότητες σε μεγάλο βαθμό. Έτσι, πάντα κάποιοι περιορισμένοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν αποφασίσει και έχουν ενορχιστρώσει μια συγκάλυψη, ένα μυστικό, μια σκευωρία ή μια συνωμοσία. Λοιπόν, και βέβαια υπάρχει αυτό το βασικό σχήμα της σύνδεσης διαφορετικών υποθέσεων μεταξύ τους, που δεν είναι αυτονόητο ότι συνδέονται, με το σχήμα αυτό όλα συνδέονται και δεν είναι τυχαίο, έτσι, και προσπαθούν να φτιάξουν ευρύτερες ερμηνείες
Αυτό οι Γάλλοι μάλιστα το λένε μέγα κομπλό, δηλαδή μεγαλοσυνωμοσία. Ε, Μέγει, ας πούμε, σε μια μείζωνα φάση και πρέπει να πω εδώ ότι στην περίπτωση αυτών που προωθούσαν και το σενάριο για την δολοφονία, για την απόπειρα δολοφονίας του Καραμαλή, είχαν συνδέσει τις πυρκαγιές, είχαν συνδέσει τη δολοφονία Γρηγορόπουλου, είχαν συνδέσει μέχρι και την κρίση με τη λογική, την οικονομική κρίση, με τη λογική ότι θέλανε κάποιοι να υπονομεύσουν την Ελλάδα. Λοιπόν, το λέω έτσι παρενθετικά τώρα αυτό. Λοιπόν, τώρα το ζήτημα είναι ότι. Γιατί βγαίνει έτσι περίεργα. Τέλος πάντων, να πάνω οι τίτλοι δεν ξέρω, δεν είναι καλά. Όχι, απλά έχω γράψει φούσου θεωρίες συνωμοσίας ως ένας είδος λόγου. Λοιπόν, εγώ προσεγγίζω λοιπόν το θέμα από τη σκοπιά της ανάλυσης λόγου και θεωρώ ότι μπορούμε να διακρίνουμε τις θεωρίες συνωμοσίας από τη ρητορική τους. Ότι δεν είναι απλά να ψάχνεις, να είσαι καχύποπτος και κακό, έτσι, να προσπαθείς να βρεις μια εξήγηση, αλλά ότι μπορείς να διακρίνεις πότε πρόκειται για μια αναζήτηση του τι συμβαίνει πραγματικά και πότε έχουμε να κάνουμε με έτοιμες εξηγήσεις στα πλαίσια θεωρίας συνωμοσίας. Η ρητορική αυτή λοιπόν νομίζω ότι έτσι, κάποια στοιχεία πολύ βασικά είναι ότι έχει μια χαρακτηρίστηκα, μια μανιχαϊστική διάκριση του us and them, έτσι, καλοί, κακοί, αθώοι, ένοχοι, εμείς και οι άλλοι. Υπάρχει μια έντονη προκατάληψη απέναντι σε όσους θεωρούνται υπεύθυνοι, δεν είναι τυχαίοι δηλαδή αυτοί οι οποίοι στοχοποιούνται. Ο καθένας και τέλος πάντων κάποιες κοινωνικές ομάδες, ιδεολογικές ομάδες βρίσκουν τον συνήθι ύποπτό τους, έτσι, και θεωρούν ότι αυτοί φταίνε. Υπάρχει μια καχυποψία έντονη, έτσι, και βέβαια η απόρριψη της επίσημης εκδοχής, είτε είναι αυτή του κράτους ή των επίσημων αρχών για το τι συμβαίνει, οπότε έχουμε αυτό το κάτι μας κρύβουν, τι μας κρύβουν κτλ. Υπάρχει μια αιμονή με τις κρυφές πτυχές της πολιτικής, τα μυστικά και τα ψέματα, ενίοτε και με την πρακτορολογία. Υπάρχει ένας καταγγελτικός λόγος, αλλά πολύ γενικό λόγος, δηλαδή πολλές φορές υπάρχουν ασάφειες και αοριστείες. Λένε, ξέρω εγώ, ποιοι τα κάναν αυτά, ξένα κέντρα που λέγανε και παλιά. Λοιπόν, έτσι υπάρχουν κύκλοι, ας πούμε. Δεν είναι πάντα σαφές το ποιος ευθύνεται. Υπάρχει έντονη κινδυνολογία στον λόγο, δραματοποίηση, υπερβολές κτλ. Επίσης, απόλυτες εκφράσεις. Υπάρχει μια βεβαιότητα, εκφράζονται με βεβαιότητα και άσπρο-μαύρο. Δεν υπάρχουν δηλαδή αποχρώσεις, δεν υπάρχουν ερωτήματα τα οποία μπορεί να είναι σε πολλές κατευθύνσεις. Υπάρχουν πολλές φορές ρητορικά ερωτήματα που αφήνουν υπονοούμενα και τα οποία είναι ευκόλως εννοούμενα στην πραγματικότητα. Δηλαδή η απάντηση είναι εκεί. Και τέλος πρόκειται για συνοπτικές κρίσεις με βάση ενδείξεις ή εντυπώσεις, αυθαίρετες συνεπαγωγές ή λογικά άλματα και όχι πραγματικές αποδείξεις. Δηλαδή εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα και στις περιπτώσεις που πολύ συχνά τις τελευταίες δεκαετίες οι καθέξιν συνωμοσιολόγοι έχουν υιοθετήσει ένα επιστημονικό λεξιλόγιο και προσπαθούν να ακολουθήσουν, ας πούμε, τον τρόπο ακόμα που γράφονται και τα επιστημονικά κείμενα, βλέπουμε ότι υπάρχουν λογικά κενά. Και κάτι, ας πούμε, πολλές συχνά είναι επιλεκτική η αφήγηση, είναι επιλεκτικά τα στοιχεία που παρατίθενται κτλ. Άρα εκεί υπάρχει ένα επίσης θέμα μεταξύ του πότε θεωρούμε ότι κάτι είναι πραγματικά στοιχειοθετημένο και πότε όχι. Λοιπόν, εδώ θα ήθελα να συζητήσουμε, αλλά θα το κάνουμε μετά. Λοιπόν, τώρα το ερώτημα είναι πώς διακρίνουμε τις συνωμοσίες, τις πραγματικές, αυτές που έχουν συμβεί και συμβαίνουν στον πραγματικό κόσμο, στην ιστορία, στην πολιτική, από τη συνωμοσιολογία. Ο ιστορικός, πολύ γνωστός ιστορικός Κάρλο Γκίνσμπουργκ είχε γράψει ότι ενίοτε οι ψευδείς συνωμοσίες αποκρύπτουν αληθινές. Δηλαδή κυκλοφορούν διάφορες ψευδείς συνωμοσίες, αλλά πολλές φορές αυτές από κάτω κάνουν φασαρία και από κάτω υπάρχουν πραγματικές συνωμοσίες, τις οποίες κανείς τέλος πάντων δεν έμαθε ποτέ τίποτα. Θα πω ένα παράδειγμα εδώ, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ εύλογο. Σκεφτείτε την δολοφονία του Κέννεντι.
Η δολοφονία του Κέννεντι ήταν προφανώς μια συνωμοσία. Δηλαδή δεν ήταν, έχει αποδειχθεί με όλους τους τρόπους ότι δεν μπορεί να έδρασε μόνος του ο Όσβαλντ, ας πούμε. Και ότι κάτι εκεί κάποιος σχεδίασε αυτή τη δολοφονία, έτσι, που είναι σε ύψιστο επίπεδο, ένα διεθνές γεγονός κτλ. Το γεγονός ότι δεν ξέρουμε και δεν αποδείχθηκε ποτέ τίποτα, έχει δώσει λαβή σε πάρα πολλές θεωρίες συνωμοσίας, οι οποίες κρίνονται συνήθως έτσι εφάνταστες ή ξέρω εγώ ατελείως αυθαίρετες κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όντως δεν υπήρχε συνωμοσία σε αυτή και σε αντίστοιχες περιπτώσεις. Άρα παραμένει το ερώτημα πώς διακρίνουμε πότε έχουμε μπροστά μας μια προσπάθεια να εξηγηθεί ένα φαινόμενο ή ένα γεγονός και πότε έχουμε συνωμοσιολογία. Λοιπόν, γιατί βέβαια και στην πολιτική και στις διεθνείς σχέσεις και μυστικά υπάρχουν και συγκάλυψη υπάρχει και απόρριτα σχέδια υπάρχουν και συνωμοσίες υπάρχουν. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν από τη μία τη συνωμοσιολογία και στο δημόσιο λόγο, στα ΜΜΕ, στην πολιτική, έχουμε και κάτι άλλο το οποίο είναι είτε ο κριτικός λόγος, είτε ο ερευνητικός λόγος, είτε ο δημοσιογραφικός λόγος, ο οποίος θέτει ερωτήματα. Θέτει ερωτήματα, αναζητά ερμηνείες, προτείνει ενδεχομένως κάποιες εκδοχές και εκεί πρέπει να μπορούμε να κάνουμε μια διάκριση για το πότε αυτό περνάει στη σφαίρα της συνωμοσιολογίας. Λοιπόν, αυτό που θεωρώ ότι είναι πιο ενδιαφέρον σε αυτή την περίπτωση είναι να βάλουμε στην άκρη τις ακραίες ανορθολογικές θεωρίες συνωμοσίας που συνήθως αυτές μελετάμε και θεωρούμε ότι είναι ενδεικτικές για το ότι υπάρχουν χαρακτηριστικά τα οποία συνάδουν με ψυχοκοινωνικές ερμηνείες της κοινωνικής πραγματικότητας και των ατόμων που υιοθετούν αυτές τις θεωρίες. Υπάρχουν όμως και άλλες περιπτώσεις που οι θεωρίες συνωμοσίας δεν είναι τόσο παράλογες ή μπορεί να μην είναι και καθόλου παράλογες, ακολουθούν λογικές συνεπαγωγές, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν στηρίζονται σε στοιχεία τα οποία έχουν διασταυρωθεί, δεν στοιχειοθετούνται, υιοθετούνται κάπως αυθαίρετα γιατί πείθουν χωρίς να είναι σίγουρες, έτσι, και ο κόσμος έχει την τάση να τις πιστεύει και να τις ασπάζεται και να τις διακινεί και αυτό με τα social media έχει γίνει πολύ πιο εύκολο γιατί πραγματικά πείθουν ως μια εκδοχή της πραγματικότητας αλλά πάσχουν στο επίπεδο της διερεύνησης. Λοιπόν, και βέβαια απ' την άλλη να έχουμε στο νου μας ότι ειδικά στα ΜΜΕ ή στην κομματική αντιπαράθεση ενίοτε εσκεμμένα υιοθετούνται καταγγελίες που δεν έχουν ελεγχθεί, αποδειχθεί, προκειμένου να στριμώξεις τον αντίπαλο, να πιέσεις και να αναζητήσεις απαντήσεις, ας πούμε. Έτσι. Άρα όλα αυτά είναι αναμενόμενα μέσα στο πολιτικό παιχνίδι και σε μια περίπτωση όπως των τεμπών, νομίζω ότι δεν θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί, τουλάχιστον σε μεγάλο βαθμό. Αναφέρω εδώ απλά μία παράγραφο από ένα κείμενο των Sunstein και Vermeulen, το Conspiracy Theories, Causes and Cures, λοιπόν, και που εξηγεί πώς, ας πούμε, ψυχολογικά, όταν είναι αντιμέτωποι άνθρωποι με ένα δραματικό γεγονός ή ένα γεγονός το οποίο έχει συγκλονίσει, ας πούμε, τον κόσμο, πρώτον είναι προφανές ότι θα αρχίσουν να διακινούνται διάφορες εκδοχές του τι συνέβη και απ' την άλλη οι άνθρωποι βιάζονται έτσι, να υιοθετήσουν μία από αυτές τις εκδοχές ακόμα και αν δεν είναι απολύτως τεκμηριωμένοι γιατί έχουν ανάγκη να διοχετεύσουν κάπου την οργή, την ενοχή, το φταίξιμο τέλος πάντων, έτσι. Και βέβαια πολύ συχνά αυτό συνδέεται με το ότι θεωρούν εξ αρχής θεωρούν υπεύθυνους αυτούς οι οποίοι έτσι κι αλλιώς είναι στην αντίληψή τους αυτοί οι οποίοι θεωρούν ότι δεν κάνουν καλά τα πράγματα ή είναι καχύποπτοι απέναντί τους ή ιδεολογικά είναι αντίπαλοι ή φοβούνται, ας πούμε, εχθρούς και τέτοια. Θυμίζω ότι πολλές φορές στις πυρκαγιές και σε όλα αυτά η ευθύνη αποδίδεται σε Τούρκους πράκτορες και τρομοκράτες και τέτοια πράγματα.
Και βέβαια το κρίσιμο είναι ότι αναζητούν μπροστά σε αυτή το βίωμα το πολύ τραυματικό, την εμπρόθετη πράξη. Δηλαδή ότι υπάρχει πρόθεση και δεν έγιναν τυχαία τα πράγματα. Στην περίπτωση βέβαια του δυστυχήματος των τεμπών, δεν υπάρχει άμεση πρόθεση για να τρακάρουν τα τρένα, να συγκρουστούν τα τρένα, αλλά υπάρχουν ένα σωρό δομικές εξηγήσεις που είναι βέβαια η κατάσταση των σιδηροδρόμων, το ότι δεν υπήρχε, πώς το λέμε, η τηλεδιοίκηση, το ότι υπήρχαν όλες αυτές τις λειτουργίες, το πώς είχαν διορίσει το σταθμάρχη και όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία θα διερευνηθούν και διερευνώνται και έχουν βγει πράγματα έτσι στο φως. Αλλά υπάρχει και ένα ζήτημα με τη διαχείριση. Και πιο πολύ η συζήτηση εστιάστηκε στο μετά, στο πώς η κυβέρνηση προσπάθησε να χειριστεί, να το πω κομψά, ή να συγκαλύψει τις ευθύνες του κράτους και της εκτελεστικής εξουσίας σε σχέση με ό,τι έγινε. Και εκεί αποδόθηκαν εκεί υπήρχαν διάφορα επίπεδα προβλημάτων, λάθος χειρισμών ή ένα λάθος χειρισμών, οι οποίες έδωσαν λαβή σε πολύ διαφορετικές εστιάσεις για το τι συνέβη. Λοιπόν, και για να περάσουμε, θα δείχνω διάφορα δημοσιεύματα και θα σχολιάζω και στο τέλος προσπαθήσω να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Λοιπόν, καταρχήν έχουμε το θέμα των ευθυνών, έτσι αμέσως μετά το δυστύχημα. Κατά γέννη προσπαθούν να πούνε ότι δεν φταίγανε αυτοί, φταίγανε οι προηγούμενοι, φταίγε ο μόνος σταθμάρχης κτλ. Ότι η επίσημη εκδοχή της κυβέρνησης και ο Μητσοτάκης προσωπικά μπορούσε να πει ότι ορίστε ο αναχρονισμός του κράτους, οι πελατειακές σχέσεις κτλ. Ενώ οι ίδιοι είχαν διορίσει τον περίφημο σταθμάρχη. Και βέβαια το πρόβλημα πέρναγε στο αν υπάρχει ατομική ευθύνη του σταθμάρχη ή αν υπάρχει μια κρατική ολιγορία και όλα αυτά τα προβλήματα της δημόσιας διαχείρισης των σιδηροδρόμων και των κρατικών υποδομών την περίοδο της κρίσης. Λοιπόν, και βλέπουμε αμέσως να τίθεται το ζήτημα της συγκάλυψης. Εδώ δεν έχω βάλει επί τούτου, ας πούμε, στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχω βάλει από πού είναι τα δημοσιεύματα, γιατί δεν έχουν πολύ σημασία, καταλαβαίνετε την κατεύθυνση και δεν χρειάζεται να μπαίνουμε τώρα στο ποιος έγραψε τι ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε πολύ γρήγορα, αμέσως την πρώτη εβδομάδα, την πρώτη κινητοποίηση και μετά έχουμε βέβαια τα μεγάλα συλλαλητήρια φέτος. Και πάλι επανέρχεται το ζήτημα της συγκάλυψης. Το αίτημα για αλήθεια και δικαιοσύνη, έτσι ο κόσμος ζητάει διαφάνεια, θεωρεί ότι δεν απαντάνε και δεν ξέρουν τι συμβαίνει και δεν ξέρουν τι ακριβώς συνέβη και ότι προσπαθεί η κυβέρνηση και το κράτος και η κρατική λειτουργία του ΟΣΕ κτλ. Να κουκουλώσουν ουσιαστικά το τι είχαν κάνει στραβά για να μην πληρώσουν, να μην έχουν πολιτικές συνέπειες κτλ. Απ' την άλλη κάτω, αυτή η εικόνα είναι και από κυβερνητική εφημερίδα που λέει η αντίδραση του Μαξίμου στη χτεσινή λαοσύναξη, μήνυμα ελήφθη. Όπως είδαμε μετά, εδώ είναι λίγο πριν βγει ο Πρωθυπουργός και κάνει τη mea culpa, τέλος πάντων, συνέντευξη, την οποία μετά όμως αναθεώρησε και πήρε πίσω. Λοιπόν, ένας από τους παράγοντες που νομίζω ότι έπαιξε ρόλο σε όλη αυτή την ιστορία είναι ότι υπήρχαν αντιφατικά και αλληλοσυγκρουόμενα πορίσματα των επιστημόνων και υπάρχουν ακόμα και δεν έχουμε βγάλει άκρα. Οι δύο πλευρές λοιπόν, αυτοί που είναι πεπισμένοι για τη μία εκδοχή και αυτοί που είναι πεπισμένοι για την άλλη, θεωρούν ότι έχει λήξει το ζήτημα και ότι έτσι είναι. Είτε ότι όντως έφταιγαν, ότι υπήρχε κάποιο έφλεκτο υλικό είτε από λαθρεμπόριο είτε από κάποιο είδους, δεν ξέρω τι κουβαλούσανε, και ότι υπήρχε ξυλόλαιο, το λουόλαιο και όλα αυτή η πτική, οι υδρογονάνθρακες και όλα αυτά που μάθαμε εμείς όσο τα παρακολουθούμε.
Και απ' την άλλη υπήρχε η επίσημη εκδοχή του κράτους που υποστηρίζει με διάφορες επιτροπές και πορίσματα ότι όχι, δεν υπάρχει, ήταν τα έλαια τα σιλικόνης που φταίγανε και τίποτα άλλο. Έτσι. Και εδώ έχω απλά αναρτήσει διάφορες αντιφατικές εκδοχές. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν έχει λήξει αυτή η συζήτηση και ότι ευλόγως, δηλαδή ξέρω πάρα πολλούς σοβαρούς ανθρώπους που λένε ότι αυτό το πράγμα δεν παίζει και αντίστοιχα άλλοι που κάποιοι είναι, κάποιοι δεν είναι, που λένε ότι όχι, μήπως ενδεχομένως θα μπορούσε σε μια ακραία περίπτωση να φλεγούν τα έλαια σιλικόνης. Λοιπόν, δεν θα το λύσουμε εδώ προφανώς, αλλά θέλω να πω ότι αυτά όλα συνέβαλαν στο γεγονός ότι ο κόσμος δεν μπορούσε να βγάλει άκρη και επέτειναν την εντύπωση ότι υπάρχει ουσιαστικά σκεμμένη προσπάθεια να συγκαλυφθούν οι ευθύνες. Το γεγονός βέβαια ότι η επιστημονική κοινότητα πολύ συχνά συγκρούεται για το τι ισχύει και δεν ισχύει, δεν είναι πολύ... Οι άνθρωποι οι περισσότεροι δεν είναι εξοικειωμένοι με το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές εκδοχές και θεωρούν ότι κάποιοι ψεύδονται. Έτσι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν έφτιαξε ένα κλίμα και μάλιστα ειδικά τους τελευταίους μήνες. Απ' την άλλη είχαμε ένα επίπεδο παραπληροφόρησης, δηλαδή πραγματικά τις πρώτες μέρες αυτά τα μονταζιέρα στα τέμπη είναι επειδή τα ηχητικά που έδωσε ο ΣΕ λίγες μέρες με την πρώτη εβδομάδα μετά το δυστύχημα είχαν κοπεί και ραφτεί και δεν ήταν ολόκληρα. Ήταν εκεί που ακουγόταν αυτός να λέει φεύγουμε, ναι φύγε και τέτοια και λείπανε κομμάτια όπως αποδείχθηκε εκ των υστέρων. Άρα είχαμε μία προσπάθεια να αποκρύψουν κάποιοι υπεύθυνοι κάποια ζητήματα που ενδεχομένως μετά που τα ακούσαμε ολόκληρα, αν θυμάστε, είναι συγκλονιστικά γιατί φαίνεται ένα χάος, ότι δεν ξέρουμε τι τους γίνεται, ας πούμε, πραγματικά κατά τη διάρκεια του δυστυχήματος. Αυτό βγαίνει αμέσως, έτσι. Δηλαδή βγαίνει την πρώτη εβδομάδα, δεν το αποδέχονται όλοι γιατί το γράφει το Βήμα, δεν το γράφουν οι άλλοι, η κυβέρνηση αρνείται. Και απ' την άλλη, μετά από όλη αυτή την ιστορία, όταν βγήκαν τα ηχητικά από το 112 που τα ακούγαμε τα κορίτσια εκεί, τους φοιτητές να υποφέρουν και να ζητάνε οξυγόνο και να λένε ότι θα πεθάνουν και όλα αυτά, ο Άδωνης Γεωργιάδης, υπουργός κυβέρνησης, ανήρθη σε μία εκδοχή ενός πραγματογνώμονα που έλεγαν ότι αυτά ήταν πάλι κομμένα και ραμμένα και ότι πήραν ηχητικά από άλλους και έχουμε εδώ δηλαδή μία παραπληροφόρηση, το οποίο δεν ίσχυε καθόλου. Έτσι. Ποτέ τελικά δεν, αμφισβητήθηκαν αυτά. Και βλέπουμε ότι διακινούσαν πολλές φορές, και δεν είναι μόνο αυτή η φορά, και οι επίσημοι φορείς και οι επίσημοι, τέλος πάντων, της κυβέρνησης, εκπρόσωποι της κυβέρνησης, εκδοχές που δεν ήταν διασταυρωμένες και τέλος πάντων τους συνέφεραν, αλλά δεν στέκανε. Λοιπόν, συνεχίζονται οι εικασίες. Έτσι, έχουμε την εκδοχή του λαθρεμπορίου, το οποίο αρχίζει να διακινείται ανεπίσημα από ανθρώπους που αρχίζουν να λένε «Μα τι στο καλό, γιατί μπαζώσανε το χώρο» και πού ήταν αυτό το ξυλόλιο κτλ. Και διακινούνται τέτοια ρεπορτάζ. Να πω εδώ ότι έχουμε την εκδοχή που μπορεί πλέον κανείς, ας πούμε, πραγματικά αν δεν αποδειχθεί, αλλά δεν μπορεί να αποδειχθεί επειδή έχει καλυφθεί ο χώρος, δεν μπορεί να αποδειχθεί τι έγινε, αν όντως το λαθρεμπόριο δεν ισχύει, έτσι. Ωστόσο, υπάρχει μια άλλη εκδοχή για το γιατί μπαζώσαν το χώρο και είναι η επικοινωνιακή εκδοχή. Δηλαδή ότι μπαζώσαν το χώρο γιατί ετοιμαζόντουσαν για εκλογές και δεν θέλανε να φαίνεται αυτό το πάρα πολύ σοκαριστικό τοπίο, το καμένο με τους ανθρώπους, με τα αυτά, γιατί υποτίθεται ότι είχαν ήδη πάει και είχαν ήδη σηκώσει τους γερανούς και άρα δεν στέκει αυτή η ιστορία ότι πήγανε να ρίξουν τσιμέντο για να στηρίξουν τους γερανούς. Αυτό είχε ήδη γίνει τις προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, δεν συνεχίζω
την ερμηνεία. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τις εκδοχές αυτές με τα πόσα χιλιάδες λίτρα ξυλόλια μπορούσαν να σηκώσουν τα τρένα. Εκδοχές ότι το μυστικό κρύβεται στην πρώτη μηχανή, στη δεύτερη μηχανή, και η εκδοχή της κυβέρνησης ότι πρόκειται για λάθη και παραλήψεις, αλλά όχι για συγκάλυψη. Και εδώ είναι η εκδοχή που ουσιαστικά πέρασε και ο Δασάν, αλλά ότι δεν υπήρχε συγκάλυψη. Τώρα, από τις πρώτες μέρες είχαμε και όντως θεωρίες συνωμοσίας τραβηγμένες, από αυτές τις που μας αρέσουν να χαζεύουμε και να γελάμε. Η μία είναι ότι είναι ενεργειακό, λέει, το σημείο και είναι καταραμένη η κοιλάδα των τεμπών και ότι υπήρχαν σχέδια σατανιστών και ομαδικές θυσίες. Η άλλη είναι ότι τι έγινε και εξαϊλώθηκαν οι μηχανές των τρένων και τι συνέβαινε στα κοντέινερ και βέβαια τα περίφημα εγκάβματα των πυροσβεστών, τα οποία δεν είναι συνωμοσία, είναι αλήθεια, αλλά τα έχουν συνδέσει εδώ με τον οσφόρο και διάφορες άλλες ωραίες γραφικές αναπαραστάσεις. Λοιπόν, τώρα έχουμε άλλες απίθανες ιστορίες. Μπαίνουν στη μέση μασόνοι, μπαίνουν στη μέση καημένοι Ρωμά που παίρνουν το χαλκό, τα ακούσαμε και από την κυρία Λατινοπούλου. Βλέπουμε να χρησιμοποιείται πολύ η εκδοχή της συνωμοσίας με όλους τους τρόπους, και αυτός ο λογαριασμός που είναι τρόλ ουσιαστικά, που συνέδε το θέμα με νατοϊκό πολεμικό υλικό. Λοιπόν, για να το θέσω πού είναι το πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά δεν στηρίζονται πουθενά. Έτσι, είναι διάφορες εικασίες ή ξέρω εγώ φήμες ή κάποιος είπε κάτι και άρχισαν να το σκέφτονται και να διακινείται ως δεδομένο. Λοιπόν, μετά έχουμε τις άλλες ιστορίες με το ότι πέθαναν 2 υπάλληλοι κρίσιμοι μάρτυρες που θα ήταν μάρτυρες στη δίκη, σκοτώθηκαν. Και έχουμε εδώ πέρα τα πρωτοσέλιδα που θεωρούν σχεδόν δεδομένο ότι το ατύχημα δεν ήταν ατύχημα. Και ότι στην ουσία, βλέπετε, είναι αυτός ο τύπος λόγου που έλεγα ότι το λέει χωρίς να το λέει ρητά και έχοντας ρητορικά ερωτήματα, έτσι, περίεργες συμπτώσεις, ερωτηματικά, προκαλεί ο θάνατος, δυστύχημα ή μαφιόζικο χτύπημα, πώς σιώπησε ο διευθυντής του ΟΣΕ. Έτσι, θεωρείται όμως ότι δεν αποκλείεται να είναι ένα απλό ατύχημα με τη μηχανή. Και μετά, έτσι, είχαμε την άλλη φοβερή ιστορία με το θάνατο του γιου της εισαγγελέως της Λάρισσας, η οποία η ίδια άφησε να διαφανεί ότι κάτι υποψιάζεται και ότι επέμενε ότι αποκλείεται να πέθανε μόνος του, και ταυτόχρονα το μακελιό το δημοσιεύει αυτό ως δεδομένο, στοχοποιώντας τον ίδιο το Μητσοτάκη. Η μαφία Μητσοτάκη σκότωσε και το γιο της εισαγγελέως, και από κάτω όλα η Κόζα Νόστρα και όλα μια ρητορική μίσους και τα λοιπά, όπως συνηθίζει αυτή η εφημερίδα. Αλλά θέλω να πω ότι εδώ μπορούμε να δούμε τη διαφορά μεταξύ δύο λόγων, δύο τύπου λόγων, ας πούμε. Ο πάνω είναι ένας τίτλος από άρθρο που λέει «Τα ερωτήματα για το θάνατο του γιου της εισαγγελέα Λάρισσας, οι αρχικές ανακοινώσεις των συναδέλφων της και ανάρτησή της». Προσπαθούν σε ένα ρεπορτάζ να δώσουν τα στοιχεία του τι έγινε, προφανώς βέβαια αφήνοντας κάποια ερωτήματα ανοιχτά για το ότι συνέβη, ήταν νωρίς, δεν είχαν βγει τα πορίσματα της αστυνομίας κτλ. Και απ' την άλλη έχουμε αυτό το τίτλο και τους υπότιτλους του μακελιού που είναι ακριβώς το αντίθετο. Έχουμε βεβαιότητες, έχουμε απαντήσεις, έτσι, δεν έχουμε ερωτήματα, και είναι πλασάρει ουσιαστικά την εκδοχή που τον συμφέρει. Λοιπόν, εκεί βέβαια φτάσανε πλέον η κυβέρνηση να διαρριγνύουν τα αιμάτια τους ότι θα μας βγάλουν και δολοφόνους κτλ. Και αρχίζει η αντεπίθεση, όπου η κυβέρνηση
καταγγέλει με όλους τους τρόπους την συνωμοσιολογία. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είπε ότι το τρένο μετέφερε ξυλόλαιο εκρηκτικά, είναι ανυπόστατες θεωρίες συνωμοσίας. Ο Φλωρίδης, όσοι κάνουν σπέκουλα για μπάζωμα είναι για τα μπάζα. Ο Γεωργιάδης, δεν υπάρχει κανένα μπάζωμα, η συνωμοσιολογία καταστρέφει τη χώρα. Ο Πρωθυπουργός ξανά είχε πει ότι, ότι το μπάζωμα είναι θεωρία συνωμοσίας. Γράφανε ότι τέλος η θεωρία συνωμοσίας. Και βεβαίως είχε βγει σε 2 περιπτώσεις τα ελληνικά hoaxes, και χωρίς να έχουμε κάποιο τελικό πόρισμα, αλλά μόνο από κάποια στοιχεία της διερεύνησης, θα προσπαθούσαν να λήξουν το ζήτημα, δημιουργώντας άλλα ερωτήματα για το πώς λειτουργούν ως fact-checking. Λοιπόν, από εκεί και πέρα συνεχίζονταν οι διάφοροι δημοσιογράφοι και τα ΜΜΕ που είναι κοντά στην κυβέρνηση, συνεχίζανε τη συζήτηση περί του ότι η αντιπολίτευση ενορχίστρωσε θεωρίες συνωμοσίας και την βορυχία και μεγαλύτερη πολιτική απάτη στην ιστορία της χώρας, και ότι το μπάζωμα είναι η μετάλλαξη του ψέκασμα κτλ. Λοιπόν, τώρα, το ενδιαφέρον είναι λοιπόν ότι στη συνέχεια ή παράλληλα είχαμε την ίδια την κυβέρνηση να διακινεί θεωρίες συνωμοσίας. Η αρχή ήταν ότι σε πάρα πολλές δηλώσεις, αλλά και σε φιλοκυβερνητικά μημία, μιλάγανε για σχέδιο πολιτικής εκτροπής, από το γεγονός ότι ο κόσμος διαδήλωνε και ρωτούσε τι συμβαίνει και πίστευαν ότι υπάρχει συγκάλυψη. Και το γεγονός ότι ο κόσμος διαδήλωνε για ένα ζήτημα το οποίο τέλος πάντων αφορούσε ουσιαστικά όλους τους ανθρώπους που πιστεύαν ότι μπορεί να συμβεί το ίδιο στα παιδιά τους, και θεωρούσαν από την κυβέρνηση ότι αυτό είναι ενορχιστρωμένο από τα κόμματα της αντιπολίτευσης και ότι οι άνθρωποι στην ουσία, πώς το λένε, τους χειρίζονται και ότι έχουν παραπλανηθεί και ότι ο στόχος είναι η πολιτική εκτροπή και η πτώση της κυβέρνησης. Έχουμε από την μια υπερβολή και εδώ ως προς καταρχήν τη δυνατότητα της αντιπολίτευσης, η οποία είναι κατακαιρματισμένη με πάρα πολύ χαμηλά ποσοστά κτλ., να συντονίσουν όλο αυτό. Όταν αυτό δεν προχώραγε, άρχισαν να κυκλοφορούν οι ειδήσεις, τις οποίες υιοθετούσε η κυβέρνηση επισήμως. Ο ίδιος ο Μητσοτάκης μίλησε στη Βουλή για ψεύτικους λογαριασμούς για τα τέμπη και ότι υπήρχε έκρηξη bots τον τελευταίο μήνα, που ήταν τότε που έγιναν μια μεγάλα συλλαλητήρια. Και ότι τα bots είναι ρώσικα και επιτίθενται στην Ελλάδα. Και βλέπουμε εδώ πρωτοσέλιδα πίσω από το κόμμα Καριστιανού ο Πούτιν, και έφτασε στο σημείο λοιπόν ο Κυριάκος Βελόπουλος, που ο ίδιος διακινούσε από την αρχή ακραίες θεωρίες συνωμοσίας, να δηλώσει ότι ο Πρωθυπουργός είναι ψεκασμένος επειδή διακινεί τις ιστορίες με τα ρώσικα bots. Το Inside Story εντωμεταξύ έβγαλε μια πολύ καλή, ένα ερευνητικό άρθρο για το πώς προέκυψε αυτή η ιστορία και πώς, ας πούμε, ήταν απόλυτα στον αέρα. Ενώ βέβαια πρόκειται για δημοσιογράφους οι οποίοι ασχολούνται πολύ σοβαρά με τη ρωσική προπαγάνδα. Λοιπόν, και έχουμε και τις καταγγελίες της αστυνομίας, όπου έλεγαν ότι οι διαδηλωτές ήθελαν νεκρό διαδηλωτή αστυνομικό για να δημιουργήσουν χάος και να ρίξουν την κυβέρνηση. Και ξαναγυρνάμε σε όλη αυτή την ιστορία ότι στην πραγματικότητα δεν είναι αθώες κινητοποιήσεις και ότι ο κόσμος δεν έχει ειλικρινή διάθεση όταν κινητοποιείται και όταν διαμαρτύρεται, αλλά είναι με στόχο πολιτικό και κομματικό. Λοιπόν, δεν θέλω να μακρηγορήσω, αλλά να συζητήσουμε. Οπότε, τα συμπεράσματα που μπορώ εγώ να βγάλω από όλη αυτή την ιστορία είναι ότι προφανώς υπάρχει μια διάχυτη δυσπιστία για τη διαλεύκανση του δυστυχήματος των τεμπών και την απόδοση δικαιοσύνης, η οποία σχετίζεται με την κρίση εμπιστοσύνης απέναντι στους δημόσιους θεσμούς, την οποία έχουμε παρατηρήσει από την κρίση και μετά, τουλάχιστον, αν όχι και πιο πριν,
Δεν εμπιστεύονται οι περισσότεροι άνθρωποι το κράτος. Έχουμε σχετικές, τις ξέρετε, έχουμε σχετικές έρευνες. Ούτε την αστυνομία, ούτε τα ΜΜΕ, ούτε την κυβέρνηση, ούτε τα πολιτικά κόμματα, ούτε τις ανεξάρτητες αρχές. Οπότε όλο αυτό προφανώς θέτει όχι μόνο μία έτσι, έλλειψη εμπιστοσύνη στην ίδια τη δημοκρατία, αλλά και μια διάχυτη δυσπιστία απέναντι στο τι μαθαίνουν και ποιες είναι οι επίσημες εκδοχές. Έτσι, δεν είναι Αλλά καλόπιστη, γιατί. αν μη τι άλλο, Ε? μάλιστα, ναι, απέναντι στο τι διακινείται ως επίσημη εκδοχή των πραγμάτων. Προφανώς είναι αυτά που είπαμε πριν, οι ψυχολογικοί παράγοντες, αλλά απ' την άλλη υπήρξαν αναμφισβήτητα χειρισμοί που δικαιολογούν την καχυποψία. Δηλαδή, το γεγονός ότι έγινε αυτό το μπάζωμα στο χώρο του δυστυχήματος ενώ απαγορεύεται από την ανάκριση, έτσι, να αλλοιωθεί ο χώρος. Αλλοιώσανε τα ηχητικά, αποσιώπησαν στοιχεία. Οι ανακριτικές αρχές δεν ανταποκρίνονταν στα αιτήματα των συγγενών, δεν ρωτούσαν. Συγγνώμη, πρέπει να κόπηκε. Δεν Ναι, ξέρω που κόπηκε για κόπηκε. ελάχιστα, οπότε... Ελάχιστα. Ναι. Ωραία, τότε να το Άντε. ξαναβάλω. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, ναι, λέω λοιπόν ότι οι δικαστικές αρχές και οι ανακριτικές αρχές δεν φαίνονταν να ανταποκρίνονται στα αιτήματα των συγγενών, δεν καλούσαν τους μάρτυρες και κυρίως αυτούς που είχαν τραυματιστεί και ήταν στο τρένο και βγαίνανε στις εφημερίδες για να τα πούνε και στις τηλεοράσεις. Έτσι, και μετά από 2 χρόνια μαθαίναμε ότι ακόμα υπήρχαν άνθρωποι που δεν είχαν καταθέσει και όλα αυτά. Λοιπόν, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη καχυποψία, η οποία επίσης πρέπει να πω ότι ενώ δεν είχε τότε παίξει ρόλο σε πρώτη φάση, το προηγούμενο των υποκλοπών πρέπει να ενίσχυσε αυτή την καχυποψία απέναντι στον τρόπο που λειτουργούσε και η κυβέρνηση και οι δικαστικές αρχές. Γιατί φάνηκε πως αλληλοκαλύπτονται για το πως, ας πούμε, δεν αποδόθηκε καμία ευθύνη για το τι έγινε. Επίσης, το γεγονός ότι στην Ανακριτική Επιτροπή της Βουλής έτσι, δεν προχώρησε καθόλου η διερεύνηση κτλ. Όλα αυτά έπαιξαν ρόλο στο να υπάρχει πολύ μεγάλη καχυποψία και να πιστεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι δικαίως ότι υπήρχε ένας βαθμός συγκάλυψης, ο οποίος δεν είναι απαραίτητο ότι έχει να κάνει με κάποιο είδους τεράστιο μυστικό, αλλά μπορεί να είναι απλά για το επικοινωνιακό κομμάτι. Για να μην βρεθούν υπόλογοι στη δικαιοσύνη, βεβαίως, ή να μην έχουν πολιτικές ευθύνες, όλα αυτά. Τώρα, αντίθετα, υπήρχε επίσης η σύγχυση που είπαμε με τις αλληλοσυγκρουόμενες επιστημονικές εξηγήσεις που επέτειναν το πρόβλημα στο τι πρέπει να πιστέψει κανείς. Με βάση αυτές υπήρξαν εικασίες οι οποίες άλλοτε οδήγησαν σε ερευνητική δημοσιογραφία, πιεστικά ερωτήματα και κριτική στην κυβέρνηση και άλλοτε ξέφευγαν σε συνωμοσιολογία ουσιαστικά, είτε από πεποίθηση, είτε γιατί κάποιοι πίστηκαν, έτσι, είτε γιατί υπήρξε όντως κάποιο είδους προσπάθεια πολιτικής καταγγελίας. Απ' την άλλη, το γεγονός ότι η κυβέρνηση κατήγγειλε τις θεωρίες συνωμοσίας για να αμυνθεί οδήγησε πολύ, τεχνιέντος, στο να εστιάζει μόνο στις θεωρίες συνωμοσίας, να απαντάει ότι όλα είναι θεωρίες συνωμοσίας και ουσιαστικά να μην απαντά, να μην δέχεται καμία κριτική και να μην απαντά σε κανένα αίτημα να διαλευκάνει διάφορα ζητήματα τα οποία ήταν στην ευθύνη του κράτους. Τουλάχιστον πριν τη δίκη, γιατί λένε πάντα η δίκη. Οπότε, στην ουσία, οχυρώθηκε η κυβέρνηση απέναντι στο γεγονός ότι υπήρχαν θεωρίες συνωμοσίας και
εκδοχές οι οποίες ήταν τελείως αναπόδεικτες. Ε, και απ' την άλλη, όμως, έχανε απ' την άλλη κάθε δικαίωμα, τέλος πάντων, να το θεωρεί αυτό, να το χρησιμοποιεί σαν επιχείρημα, από τη στιγμή που άρχισαν να διαδίδουν και εκείνοι θεωρίες συνωμοσίας για την περισπασμού. Λοιπόν, το που καταλήγει όλο αυτό νομίζω ότι είναι μια περίπτωση που ακριβώς επειδή έχει υπάρξει πολύ μεγάλος χρόνος χωρίς να έχουμε απαντήσεις, έχουμε απ' την άλλη ένα δημοκρατικό πλαίσιο όπου πράγματι συζητείται παντού. Έτσι, συζητείται στα media, συζητείται στα social media, συζητείται στις πολιτικές συναντήσεις, συζητείται στις κοινωνικές συναντήσεις, γιατί το θέμα ενδιαφέρει απλούς ανθρώπους πολύ περισσότερο από άλλα ζητήματα, γιατί νιώθουν ότι τους αφορά, έτσι, ενώ δεν νιώθουν ότι τους ακούμπαγε, ας πούμε, το θέμα των υποκλοπών. Αυτό το θέμα αγγίζει πάρα πολύ κόσμο και γι' αυτό ήταν κάτι το οποίο οδήγησε σε πολύ μεγαλύτερο δημόσιο ενδιαφέρον και άρα δημόσια συζήτηση με όλες αυτές τις ενέργειες που μπορεί να έχει παραπληροφόρηση, οι φήμες, ο ρόλος των social media και το γεγονός ότι οι περισσότεροι πολίτες δεν είναι ούτε σε θέση, ούτε έχουν την εκπαίδευση για να μπορούν να βγάλουν δικό τους συμπέρασμα. Έτσι. Άρα, συνήθως σε τέτοια ζητήματα που δεν είναι της άμεσης εμπειρίας των ανθρώπων, εμπιστευόμαστε κάποιους που θεωρούμε πιο αξιόπιστους από άλλους. Και επειδή αυτό ενέχει ένα βαθμό ιδεολογικής και πολιτικής ή και ιδιοσυγκρασιακής επιλογής, μπορεί να παρασυρθεί κανείς πολύ εύκολα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα τελειώσω με αυτό το αστείο σκίτσο που ξέρετε που παραπέμπει στην υπόθεση του Προέδρου του Πανδεσσαϊκού, πώς τον λέγανε, όπου προσπαθεί να εξηγήσει ο Μαρινάκης και λέει ο Πρωθυπουργός πρώτα είπε ότι σίγουρα δεν υπήρχε φορτίο, αλλά μετά ίσως υπήρχε φορτίο, αλλά τελικά δεν υπήρχε φορτίο γιατί ο ΕΟΔΑΣΑ μας είπε ότι ίσως υπήρχε, αλλά εμείς είπε ότι δεν υπήρχε και τώρα του ζητάμε να πει ότι μπορεί να υπήρχε, αλλά σίγουρα δεν υπήρχε. Λοιπόν, και επειδή πραγματικά περί αυτού πρόκειται, δεν έχουμε καταλάβει τίποτα. Τα πράγματα παραμένουν σε μια έτσι αχλή πραγματική σύγχυση. Απ' την άλλη, νομίζω ότι έχει δίκιο εδώ το απόσπασμα που έχω έτσι, κοπιάρει, που λέει «Καμία θεωρία συνωμοσίας δεν ξεσήκωσε την κοινωνία για τα τέμπη, μόνο η πεποίθηση ότι ένα έγκλημα παραμένει ατιμόρυτο». Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Αθηνά Τσικουλαρική για αυτή την παρέμβαση και προφανώς δεν ήθελα να το κάνω στην αρχή, θα το κάνω τώρα ουσιαστικά εν είδη μιας εισαγωγής που δεν έγινε, ότι προφανώς είναι ένα θέμα, ένα συλλογικό τραύμα που μας χτυπάει όλους και ειδικά εμάς εδώ στο Πανεπιστήμιο που μπαίνουμε κάθε φορά από την πλαϊνή είσοδο βλέποντας τα 57 ονόματα των ανθρώπων που έχουν χαθεί σε αυτή την ιστορία. Οπότε είναι πάντα πολύ δύσκολο να το σκεφτόμαστε εξ αρχής και εις βάθος και πολιτικά και κοινωνικά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε είναι θα δοκιμάσουμε λίγο ένα διαφορετικό φορμά από ό,τι κάναμε ως τώρα. Δηλαδή, εγώ δεν έχω μια παρέμβαση ουσιαστικά ως συζητητή. Θα μιλήσω λίγο πάνω σε αυτά που είπε η Αθηνά και θα βάλω κάποια ερωτήματα και δεν θα περιμένω να απαντήσει αμέσως. Οπότε, Αθηνά, αν θες, κρατάς δύο σημειώσεις, να ακούσουμε και άλλα ερωτήματα που μπορεί να χτίσουν πάνω σε αυτά για να ανοίξουμε μια κουβέντα, να δούμε λίγο πώς λειτουργεί και αυτό το φόρμα. Οπότε το πρώτο πράγμα που εμένα θέλω να μιλήσω είναι πάμε λίγο να πλαισιώσουμε την παρέμβαση της Αθηνάς Σκουλαρίκη σε σχέση με τα σεμινάρια που έχουμε κάνει ως τώρα. Και νομίζω ότι αυτό που έχουμε ως ενδιαφέρουσα συνθήκη είναι ότι
Για πρώτη φορά, στα δύο προηγούμενα, κατά κύριο λόγο, εστιάσαμε στα υποκείμενα παραγωγής θεωριών συνωμοσίας και συνωμοσιολογίας από μια ανθρωπολογική οπτική που μας πήγε σε ένα πολύ ενδιαφέρον κόσμο που τι μας είπε, ας αφήσουμε λίγο το λόγο, ας αφήσουμε λίγο το να συζητήσουμε αν είναι πιστευτά, αληθινά, να δούμε λίγο τη λογική του πώς χτίζεται αυτό από τα υποκείμενα, γιατί τα υποκείμενα μπαίνουν σε αυτόν τον κόσμο. Εδώ, και νομίζω ότι αυτό είναι το πολύ ενδιαφέρον, πάμε στην πλευρά του λόγου, πάμε να εξετάσουμε το λόγο και αυτό που μας προσφέρει η Αθηνά Σκουλαρική είναι αυτή τη δυνατότητα, αφού εξετάζουμε το λόγο, να μιλήσουμε για κριτήρια. Πάμε να μιλήσουμε για κριτήρια, το τι κάνει κάτι να είναι μια τελείως έολη συνωμοσιολογία, την οποία δεν χρειάζεται να τη συζητήσουμε. Τη βγάζουμε από το τραπέζι. Γιατί νομίζω ότι ίσως εκεί ήταν και το όριο, και εγώ το είχα ρωτήσει στις προηγούμενες παρεμβάσεις, ότι και εμένα λίγο αυτό ήταν που με προβλημάτιζε στην όλη μας κουβέντα, ότι αυτό όταν πάμε να το δούμε από την πλευρά του λόγου, πάμε να το βγάλουμε έξω. Και πάμε να δούμε αυτά που είναι στο όριο. Δηλαδή, είναι η αμφισβήτηση που μπορεί να οδηγηθεί προς διαφορετικές κατευθύνσεις ανάλογα με την ποιότητα, και δεν το λέω αξιολογικά ποιότητα, το είδος του λόγου, το είδος της κατασκευής ιστορίας, της χρήσης των, ε, των μέσων για την εξήγηση, για την, έτσι. Οπότε, νομίζω ότι ένα πράγμα, η πλαισίωση είναι πολύ σημαντική και είναι πολύ ωραίο που φεύγοντας από τη θεωρία πάμε σε ένα παράδειγμα και το βλέπουμε από την οπτική του λόγου ως ένα νέο σημείο στην μελέτη των σειράσεων σεμιναρίων. Άρα, ένα είναι αυτό, το μεθοδολογικό. Δεύτερο, ε, αναρωτιέμαι, και νομίζω ότι εδώ είναι πολύ σημαντικό, ο ρόλος της επιστήμης. Είναι κάτι που είχε προκύψει ως συζήτηση και στα προηγούμενα μας σεμινάρια, ειδικά όταν οι κουβέντες γυρίζανε σε περιπτωσιολογία και κατά κόρο νομίζω και στα δύο προηγούμενα σεμινάρια και στα τρία μάλλον, είχαμε γυρίσει στην ιστορία με τον COVID. Και πώς η, ε, ο ρόλος της επιστήμης και το τι περιμένουμε από την επιστήμη και το γεγονός ότι έχουμε μια συλλογική ως κοινωνία, όχι ελληνική μόνο, ως παγκόσμια κοινωνία, μια συλλογική ψευδαίσθηση για την επιστήμη ως το χώρο που παράγει απόλυτες αλήθειες, τη στιγμή που δεν τις παράγει, ξαφνικά έχουμε μια έκρηξη συνωμοσιολογίας και θεωριών συνωμοσίας που έρχεται ως απόδειξη. Από τη στιγμή που η επιστήμη ψεύδεται, από τη στιγμή που οι επιστήμονες λένε άλλα πράγματα, για να γίνεται αυτό από κάτω κάτι υπάρχει. Οπότε είναι άλλη μια περίπτωση που το βλέπουμε και νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον να πάμε να το ψάξουμε λίγο παραπάνω αυτό. Δηλαδή, ποιος ο ρόλος της άποψής μας, της συλλογικής εικόνας περί επιστήμης και κατά πόσο αυτός λειτουργεί ως μια βάση πυροδότησης θεωριών συνωμοσίας. Άρα, δεύτερο σημείο. Και θα κλείσω με ένα τρίτο, που για μένα είναι λίγο το πιο πολιτικό και θα ήθελα λίγο να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα. Είναι κουβέντα που νομίζω ότι έχω ανοίξει και έχουμε ανοίξει μεταξύ φίλων και συναδέλφων αρκετά. Το ερώτημά μου είναι κατά πόσο απέναντι σε αυτό το πολύ δίκαιο συλλογικό αίτημα που αρθρώθηκε μετά το δυστύχημα και μετά περί ανάδειξης των ευθυνών, των ιστορικών πολιτικών ευθυνών, των συγκεκριμένων ευθυνών, των ευθυνών συγκάλυψης που είχε σαφέστατα ως αποτέλεσμα το μπάζωμα, ανεξαρτήτως το ποιο ήταν το πρόβλημα, έτσι, γιατί χάνει στοιχεία από ένα τόπο εγκλήματο. Το ερώτημά μου είναι ποια είναι η στιγμή που με το να στραφούμε τόσο έντονα στο θέμα της ουσίας που προκάλεσε την έκρηξη, πολιτικά αφαίρεσε από τη δυναμική που είχε αυτό ένα συλλογικό κίνημα αυτής της κοινωνίας να ζητήσει ευθύνες για αυτό που έγινε. Και εγώ νομίζω το πολιτικό σημείο είναι εκεί το κρίσιμο. Ότι ουσιαστικά λειτουργεί αντιπολιτικά, αν θέλουμε να πάρουμε με τον κλασικό όρο έτσι, της πολιτικής αντιπολιτικής, ότι έχουμε μια αντιπολιτική διαδικασία. Λειτουργεί όσο αμφισβήτηση, όσο κριτική και να είναι, εκεί έχουμε μια συνθήκη που οθεί ένα κίνημα να διαπραγματευτεί πράγματα που δεν μπορεί να απαντήσει και τη στιγμή που τα κάνει σημαία αυτά, αντί να παραμείνει με σημαία το κομβικό πράγμα που ξέρει, που είναι η μεγάλη ευθύνη της εξουσίας
για το δυστύχημα και η μεγάλη ευθύνη της εξουσίας στο να αποκρύψει την δυνατότητα το να ερευνήσουμε αυτό το δυστύχημα, ουσιαστικά γυρνάμε τον κόσμο κάποιους να αναπτύξουν θεωρίες συνωμοσίας που είναι ανυπόστατες, κάποιους να ψάχνουν και να αναλωθούν, να ψάχνουν αυτό και να γυρίσουμε. Εγώ νομίζω αυτό ήταν το πιο, αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο το δικό μου θέμα, ότι ακόμα και τον βαθύ πόνο των ανθρώπων που έχουν χάσει τους ανθρώπους τους, οθούνται στο να βρούνε μια απάντηση μέσα από εκεί, ενώ δεν ξέρουμε αν είναι το κομβικό αυτό. Το κομβικό είναι ότι γίνεται αυτό το ατύχημα και ότι έχεις μια εξουσία που αντί να πει όλα στο φως εξ αρχής, κάνει ό,τι χρειάζεται είτε για το πολιτικό κόστος να το μειώσει. Άρα, κατά πόσο, αυτό είναι το ερώτημά μου δηλαδή, έχουμε μια αντιπολιτική λειτουργία εκεί της ε, θεωρίας, μιας συνωμοσιολογίας γύρω από τα ΤΕΠ. Λοιπόν, οπότε αυτό που προτείνω είναι σηκώνετε ψηφιακό χέρι όσοι θα θέλατε να κάνετε μια ερώτηση. Μπορούμε να παίρνουμε ερωτήσεις και από το chat που βλέπω ήδη μια ερώτηση από τον Γρηγόρη τον Μάρκου, άρα θα του δώσω και την προτεραιότητα. Δεν ξέρω αν θα ήθελε να την θέσει, να την πει ή να τη διαβάσω, εκτός αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τη σύνδεσή του. Μ' ακούτε? Σε ακούμε βεβαίως, μια χαρά. Ωραία. Το ερώτημά μου είναι πιο θεωρητικό, επειδή είδα και την παρουσίαση την πολύ ωραία της Αθηνάς. Ουσιαστικά πρόκειται για τον μανιχαϊσμό που πολλές φορές το χρησιμοποιούμε και στην περίπτωση του λαϊκισμού, να το περιγράψουμε τον λαϊκισμό. Το ερώτημα μου είναι πόσο χρήσιμος είναι ο μανιχαϊσμός αυτό σαν εργαλείο και αν εν τέλει μας βοηθάει, γιατί ουσιαστικά ο μανιχαϊσμός είναι ένα φαινόμενο που βρίσκεται μέσα σε κάθε πολιτικό ανταγωνισμό και ουσιαστικά όταν... Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Σε ακούμε μια Ωραία, χαρά. καλά. Ωραία. Υπάρχει μέσα σε κάθε πολιτικό ανταγωνισμό, άρα σε μια ας πούμε διαμάχη πάντα υπάρχει μια λογική καλού κακού και έτσι αυτό δεν ξέρω κατά πόσο βοηθητικό είναι. Ακόμα και στο λαϊκισμό μπορούμε να πούμε και ότι ο αντιλαϊκισμός έχει πάλι μια μανιχαϊστική ας πούμε οπτική, εφόσον θεωρεί ότι αυτός είναι ο καλός και ο αντίπαλός είναι ο κακός, η κακιά πλευρά. Το ίδιο μπορεί ίσως να έχουμε και στην έννοια της κινδυνολογίας, ότι έχουμε έναν λόγο περί συνωμοσίας που κινδυνολογεί, αλλά μπορεί να έχουμε και έναν αντισυνωμοσιολογικό λόγο που κινδυνολογεί, με την έννοια ότι και εκείνος θεωρεί ότι η συνωμοσιολογία είναι επικίνδυνη για την κοινωνία, για την πολιτική κτλ. Άρα αυτές οι έννοιες εν τέλει είναι τόσο χρήσιμες ή μήπως να μην τις χρησιμοποιήσουμε και να δούμε πιο αφαιρετικά λιγάκι το φαινόμενο, ας πούμε, ή κάθε φαινόμενο που μελετάμε κάθε φορά. Αυτό. Ευχαριστώ. Να προτείνω, επειδή μάλλον έχουν μαζευτεί αρκετές ερωτήσεις, αν υπάρχει κάποια ερώτηση που θα μπορούσε να κλειδώσει πάνω σε κάτι που έχουμε θέσει, είτε εγώ είτε ο Γρηγόρης, αν κάποια υπάρχει, αλλιώς να δώσουμε το λόγο και από ό,τι βλέπω, δεν βλέπω κάποιο χέρι, οπότε Αθηνά. Ναι, καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω, Λεωνίδα, το συνόψεις πάρα πολύ καλά, ότι πραγματικά εκεί υπάρχει ένα ζήτημα, το οποίο πρέπει να σας πω ότι, ας πούμε, και εγώ είχα πέσει κάποια στιγμή σε αυτή πώς να το πω, το trip, τη μανία να ψάχνω να καταλάβω, χωρίς να έχω καμία σχέση, να μην μπορώ να καταλάβω τίποτα από χημεία και τέτοια, και να έχουμε αναλωθεί στο να προσπαθούμε να καταλάβουμε τι έγινε και αν έγινε, να μας φαίνονται εύλογα όλα αυτά, γιατί... Αλλά πράγματι, το γεγονός ότι υπήρξε όλη αυτή η συζήτηση για πολλούς μήνες, προσανατόλισε από το κομμάτι των ευθυνών για το θέμα των σιδηροδρόμων και τις επιχειρηματικές ευθύνες και τις πολιτικές ευθύνες και τις οικονομικές, με την έννοια ότι έτσι είχαμε περάσει και από ένα στάδιο ιδιωτικοποίησης, κατακαιρματισμού του ΟΣΕ σε διάφορες, πώς τις λένε, εταιρείες κτλ. Λοιπόν, όντως αποδυνάμωσε το αίτημα αυτό. Βέβαια, μπορεί να πει κανείς ότι αυτό θα γίνει στη δίκη. Τώρα, το πόσο βέβαια θα μπορέσει να ξανακινητοποιηθεί η κοινωνία είναι ένα ερώτημα. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έπαιξε ρόλο δεν ήταν τόσο το ξυλόλαιο κτλ. Ήταν περισσότερο το γεγονός ότι ακούστηκαν οι φωνές των παιδιών αυτών πριν πεθάνουν.
Δηλαδή, αν ο κόσμος σοκαρίστηκε, δεν ήταν τόσο γιατί υπάρχει συνωμοσία και κάποιος λαθρέμπορος ή κάτι καλύπτουν, κάποιον καλύπτουν. Ήταν και μια απόκριση πολύ βαθιά ανθρώπινη. Και το αίτημα για δικαιοσύνη παραμένει. Και αν η δίκη δεν αποδώσει αυτό που ζητάει ο κόσμος, είτε θα υπάρξει ξανά κάποιο είδους αντίδραση, είτε ακόμα χειρότερα θα υπάρξει πολύ μεγάλη παρέτηση πια. Δηλαδή μια αίσθηση ότι δεν μπορούμε να βρούμε το δίκαιο μας πουθενά. Αυτό είναι το απολυτικό, το πιο επικίνδυνο. Μια άλλη διάψευση ότι μπορεί να λειτουργήσει με διαφάνεια, ας πούμε. Αν αντιθέτως γίνει μια καλή δίκη, όπως στην περίπτωση της Χρυσής Αυγής, που βγει κάτι το οποίο, ρε παιδί μου, κάτι λέει, κάποιος και αποδοθούν ευθύνες. Εγώ δεν λέω, επειδή υπάρχει και αυτή η τάση της ανθρωποφαγίας, βλέπουμε, ξέρω εγώ, με το μάτι. Τώρα δεν απαντάω πολύ ακαδημαϊκά, αλλά βλέπουμε το μάτι ότι που έγινε δίκη τώρα, ότι αυτοί που αθώθηκαν, η αντίδραση πάρα πολλών εμπλεκόμενων κυρίως είναι ότι να, πάλι τους προστατεύουν. Δηλαδή, δεν είναι και ο κόσμος έτοιμος να δεχθεί ότι κάποιοι μπορεί να έχουν ευθύνες, κάποιοι να μην έχουν. Έτσι. Γιατί εκεί που υπάρχει ένα τραύμα, αναζητούνται οι υπεύθυνοι. Τώρα, εδώ θέλω να έρθω και είναι ενδιαφέρον στη θεωρία ότι σε σχέση με τα ΜΜΕ και τη συνωμοσιολογία, έχουν υπάρξει αναλύσεις που δείχνουν πώς έχει παίξει ρόλο η εξοικείωσή μας με το λόγο της τηλεόρασης κυρίως, που προσωποποιεί τις ευθύνες. Δηλαδή, ενώ ξέρω εγώ, όταν είχες τις παλιές εφημερίδες, μπορεί να έχεις μια ανάλυση και ακόμα και τώρα που μπορεί να σου είναι πολύ παραγωγική και να σου λέει τι έφταιγε στο ένα επίπεδο, τι έφταιγε στο άλλο επίπεδο, τι έφταιγε στο τρίτο επίπεδο. Στα ρεπορτάζ της τηλεόρασης είναι κυρίως και της αντιπολιτευτικής σύγκρουσης, εστιάζουμε πολύ στα πρόσωπα. Και έχουμε μάθει να αναζητάμε τις ευθύνες σε πρόσωπα και όχι σε θεσμούς και όχι σε δομές. Οπότε αυτό έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στο γεγονός ότι πολλοί κόσμος είναι έτοιμος να αναζητήσει τους κακούς υπεύθυνους που τα σχεδίασαν και τα συγκάλυψαν. Εγώ δεν λέω ότι δεν υπάρχει αυτό το επίπεδο, αλλά δεν είναι το μόνο. Το άλλο που νομίζω ότι πρέπει να συγκρατήσουμε σε σχέση με την επιστήμη είναι ότι σύμφωνα με αρκετούς θεωρητικούς των θεωριών συνωμοσίας που έχουν αναθεωρήσει εκείνη την παλιά λογική του παραλόγου και των ανορθολογικών προσεγγίσεων, λένε ότι η θεωρία συνωμοσίας και η τάση των ανθρώπων τους τελευταίους 2 αιώνες να υιοθετούν θεωρία συνωμοσίας είναι ακριβώς παράγωγο του διαφωτισμού. Δηλαδή, έχουμε μάθει να είμαστε κριτικοί απέναντι στην εξουσία. Έχουμε μάθει να αμφισβητούμε. Έχουμε μάθει να αναζητούμε ευθύνες, να ψάχνουμε τι έγινε, να ζητάμε απαντήσεις. Και κάποιοι το κάνουν ενδεχομένως πιο ευέλικτα και κάποιοι το κάνουν με έναν τρόπο πολύ πιο απόλυτο ή καχύποπτο ή οτιδήποτε. Αλλά ότι εγγράφεται μέσα στην ίδια λογική. Δηλαδή, ένας άνθρωπος, ξέρω εγώ, του 17ου αιώνα δεν θα ζητούσε ευθύνη και θα έφτιαχνε. Υπήρχαν φήμες και τότε, έτσι, πάντα υπήρχαν. Αλλά δεν είναι με την ίδια λογική. Και ότι αυτό έχει ενισχυθεί. Νομίζω, ναι, και σε σχέση με αυτά που είπε, για να μην πω άλλα, σε σχέση με αυτά που είπε ο Γρηγόρης, που τον ευχαριστώ πολύ, είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο και το έχω και εγώ δει όσο μπορούσα στην προηγούμενη δουλειά. Το θέμα της σχέσης μεταξύ λαϊκισμού και θεωριών συνωμοσίας. Νομίζω ότι αυτά τα φαινόμενα είναι, πώς να σου πω, είναι σαν ομόκεντροι κύκλοι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα καθόλου, αλλά έχει στοιχεία. Και επίσης το ίδιο με τον εθνικισμό. Υπάρχουν στοιχεία. Νομίζω λοιπόν ότι και η κινδυνολογία και ο μανιχαϊσμός είναι τέτοια στοιχεία, αλλά εκεί που θα διακρίνουμε πότε ο λόγος, ας πούμε, είναι χαρακτηριστικά συνωμοσιολογικός, είναι όταν έχει όλα αυτά τα στοιχεία μαζί. Όχι μόνο κινδυνολογία, μπορεί να έχεις για οτιδήποτε σε εφημερίδες, ας πούμε. Αλλά όταν αυτά όλα δένουν το ένα μαζί με το άλλο, τότε, εγώ έτσι τουλάχιστον θεωρώ ότι μπορούμε να το δούμε. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε, μπορεί να μην είναι το πιο χαρακτηριστικό,
αλλά ότι αλλά είναι ένας, έτσι, ένα σύνολο. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Να επανέλθω να θυμίσω ότι μας θύμισε η Κατερίνα η Χατζικίδη την προηγούμενη φορά ότι έχει συνεπιμεληθεί ένα τόμο για λαϊκισμό και θεωρία συνωμοσίας από το Routledge, αν Ναι. δεν κάνω λάθος. Μόλις έφυγε, οπότε γι' αυτό το λέω. Και να δώσω το λόγο στην κυρία Κράνου και μετά στην Κωνσταντίνα Καστοριάδου. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ είναι η πρώτη φορά που ήρθα, το είδα τυχαία. Δυστυχώς δεν έχω παρακολουθήσει τα προηγούμενα, αλλά είδα ότι υπάρχουν ευτυχώς online. Μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Οπότε συγχωρέστε με όμως αν το σχόλιο είναι κάτι που έχει συζητηθεί, φαντάζομαι. Ίσως και από αυτά που είπατε πριν, καταλαβαίνω ότι όντως ίσως είναι κάτι που στα προηγούμενα να συζητήθηκε. Αυτό που με απασχολεί είναι πως υπάρχει μια τάση από το προοδευτικό, ριζοσπαστικό τέλος πάντων χώρο να αντιμετωπίζονται όλοι οι άνθρωποι που πιστεύουν σε τέτοιες έτσι, θεωρίες συνωμοσίας, είτε ως χαζοί είτε τουλάχιστον παραπλανημένοι, με έναν τρόπο που νιώθω ότι εκτός το ότι αποπολιτικοποιεί όλη την ιστορία, την διαδικασία γύρω από αυτές τις θεωρίες, έχει και μια υπεροψία και πολιτισμική και ταξική κατά τη γνώμη μου. Και νομίζω ότι έτσι κάπως χάνεται και η δυνατότητα για μια πολιτική παρέμβαση. Δηλαδή, είτε τα αντιεμβολιαστικά ας πούμε, κινήματα που είμαι σίγουρη από ό,τι κατάλαβα, που μάλλον όντω κάπως πολύ συζητήθηκε και είναι λογικό αυτό, μέχρι και με την άνοδο της Χρυσής Αυγής, η θεωρία συνωμοσίας, η αίσθησή μου είναι ότι δεν ήταν απλώς μια παρανόηση της πραγματικότητας, αλλά πώς να το πω, είναι σαν μια ανακατασκευή νοήματος. Δηλαδή για τους ανθρώπους, τα περιβάλλοντα όπου συχνά νιώθουν πολύ εγκατελειμμένοι, ε, αόρατοι, αβοήθητοι, σε συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες. Ε, Κάνουμε, ας πούμε, πλάκα, ξέρω, για τους ταξιτζίδες σε πολλές φορές, αλλά ταυτόχρονα σκέφτομαι ότι είναι σχεδόν μια, ε, πώς να το πω, μια κατασκευασμένη λαϊκή γνώση. Ξέρω ότι ακούγεται κάπως αυτό τώρα, αλλά νομίζω ότι για μένα είναι, δηλαδή καταλαβαίνω ότι υπάρχει, ίσως αγνοούμε, λέω εγώ γιατί είμαι πάρα πολύ άσχετη, καταλαβαίνω ότι ήρθα στο πεδίο σας τώρα και τα λέω σαν να μην, γιατί εγώ έτσι, τα αντιλαμβάνομαι πρώτη φορά, αλλά ότι αυτά έχουν από πίσω μια συναισθηματική, μια κοινωνική λειτουργία που πολλές φορές την αγνοούμε και ότι το ερώτημά μου είναι του πώς θα μπορούσε να οργανωθεί μια επιστημονική, μια ριζοσπαστική απάντηση που να μην βασίζεται σε αυτό, στην υπεροχή, ας πούμε, του ορθού λόγου, αλλά να βοηθήσει να ξετυλιχθούν όλα τα δομικά ζητήματα και οι εμπειρίες που πιθανά, πέρα από τα ψυχοκοινωνικά που είπε και η κυρία Σκουλαρίκη πριν, πώς οδηγεί τους ανθρώπους να πιστεύουν ότι όλα είναι στημένα, που σημαίνει ότι δεν έχω καμία βοήθεια, σημαίνει ότι είναι πέρα από τον έλεγχό μου στην πραγματικότητα. Εκτός ότι πολλές φορές έχουν αυτό που είδαμε και πριν, έτσι κομμάτια δίκαιου μέσα σε όλα αυτά. Δηλαδή νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτή η συναισθηματική και πολιτική οικονομία, αν μπορώ να το πω έτσι, αυτών των θεωριών κάπως να αναδειχθεί. Και τέλος, συμφωνώ πολύ σε αυτό που είπατε, ότι είναι αντιπολιτική λειτουργία όλο αυτό το πώς δομήθηκε, πώς εξελίχθηκε και το πώς διατυπώθηκαν και τα αιτήματα και αποσυνδέθηκαν από τα δομικά προβλήματα δεκαετιών στην ιστορία των τεμπών. Και αλήθεια ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρηκα που σας βρήκα. Να πάρουμε και την ερώτηση της Κωνσταντίνας Καστοριάδου και να ξαναγυρίσουμε στην Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ. Ε, Θα ήθελα αρχικά να πω ότι είναι καταπληκτική η παρουσίαση, πιάνει πάρα πολλά κέρια σημεία. Ε, Ήθελα, όπως άκουγα ό,τι παρουσιάσετε και το πώς εστιάζουμε στο λόγο και αυτά, γυρνούσε η σκέψη μου γύρω από το διαφωτισμό που είπατε κι εσείς, ότι ουσιαστικά βασίζεται πάνω στις αρχές του διαφωτισμού. Αλλά ταυτόχρονα που ο διαφωτισμός προασπίζει την προαγωγή της επιστημονικότητας και την
ουσιαστικά την επιστήμη, δηλαδή με τα που παρομοιάζει ίσως και πιο πολύ. Δηλαδή το συνδέουμε καμιά φορά περισσότερο με τις θετικές επιστήμες, γιατί βρίσκουμε παραδείγματα, κάνουμε πειράματα, υπάρχουν μετρήσιμα πράγματα, το οποίο μας οδηγεί και σε μια θεοποίηση της τεχνοκρατίας, το οποίο επίσης φαίνεται ότι κάνει ζημιά. Ε, Θεωρώ ότι, ας πούμε, οι θεωρίες συνωμοσίας, ακριβώς επειδή έρχονται ως μια συναισθηματική, ψυχολογική αντίδραση σε ένα τραύμα, το οποίο μπορεί να είναι, ας πούμε, οι φτωχές συνθήκες διαβίωσης με τις οικονομικές κρίσεις, η κρίση του COVID ή ακόμα και τώρα στην περίπτωση των τεμπών, πάει κόντρα σε αυτό το δόγμα του διαφωτισμού, γιατί ουσιαστικά υπερισχύει ένα συναίσθημα. Και μου κάνει εντύπωση γιατί δεν τέθηκε και καθόλου το ότι βρισκόμαστε σε μια ε, εποχή της μετααλήθειας. Δηλαδή, ακριβώς επειδή διαδίδεται τόσο πολύ πληροφορία και από τα social media που είμαστε δυστυχώς, ας πούμε, όλη τη μέρα, κάθε μέρα όλοι περνάμε ένα αξιοσημείωτο χρόνο σε αυτά. Βλέπουμε ότι όντως υπάρχουν συνδέσεις, ας πούμε, με τα ειδησιογραφικά πρακτορεία, για παράδειγμα. Είναι προσκολλημένα και αυτά σε ατζέντες, εξυπηρετούν ατζέντες και όπως δείξατε κι εσείς πολύ όμορφα, ε, πολλά άρθρα εξυπηρετούν και αυτά, ας πούμε, προασπίζονται την κυβέρνηση, αλλά ταυτόχρονα διαδίδουν νέες θεωρίες συνωμοσίας τα ίδια για προάσπιση. Και έχουμε δηλαδή μόνιμα έναν κύκλο από fake news με βασικό άξονα και όλα στη μεταλήθεια, που αρχίζουμε δηλαδή να απορρίπτουμε σιγά σιγά το τι λένε τα ειδησιογραφικά πρακτορεία, απορρίπτουμε ας πούμε ευρήματα από οργανισμούς γιατί πιστεύουμε ότι εξυπηρετούν συμφέροντα και γιατί τους βλέπουμε ούτως ή άλλως σαν μεγάλες επιχειρήσεις. Δηλαδή, από κάπου παίρνουν χρηματοδότηση, το σκεφτόμαστε δηλαδή σε μια λογική βάση. Και επίσης, υπάρχουν και άνθρωποι πλέον που μπορεί να πιστεύουν ή να έχουν, ας πούμε, μία κλίση προς κάποια θεωρία η οποία χαρακτηρίζεται από το κατεστημένο ως θεωρία συνωμοσίας. Δηλαδή, η ισχύς είναι αυτή που καθορίζει τι είναι το περιθωριακό, ας πούμε, και έχει αυτή την αρνητική χρειά. Ε, ότι είναι και μορφωμένοι άνθρωποι. Δηλαδή, παλιότερα μπορεί να λέγανε ότι είναι και ο αναλφαβητισμός μέσα, αλλά πλέον δεν έχουμε επίπεδα αναλφαβητισμού, ας πούμε, τόσο υψηλά. Οπότε έχουμε και πολύ μορφωμένους ανθρώπους σε πολλές περιπτώσεις, που πιστεύουν όντως, και πολλοί μπορεί να είναι και επιστήμονες, να είναι, ας πούμε, στη φιλοσοφία, σε διάφορους κλάδους. Έχουμε και γιατρούς στην περίπτωση του COVID, οι οποίοι λέγανε ότι όντως νιώθουν και οι ίδιοι ότι μπορεί να υπήρχε μια κάποια συνωμοσία, το οποίο μπορεί να είναι μια επιχειρηματική business, ας πούμε, μεταξύ των φαρμακοβιομηχανιών και των κυβερνήσεων. Και αυτό αποδείχθηκε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την von der Leyen, η οποία φάνηκε ότι έκανε υπεραγορά πρακτικά εμβολίων, τα οποία συνδυάστηκαν και με μια αυταρχική πολιτική πρακτική από τις κυβερνήσεις. Οπότε όλο αυτό όντως κάπως, αλλά μπορεί ας πούμε να αγγίζει και το αντιδιαφωτιστικό, ας το πούμε έτσι. Βαφτίζεται έτσι έστω. Ευχαριστούμε πολύ. Έχω την αίσθηση ότι συνδυάζονται ουσιαστικά και οι δύο ερωτήσεις. Πάνε το ίδιο σημείο. Οπότε να ρωτήσω αν η Κατερίνα θα ήθελε να προσθέσει πάνω σε αυτό ή να απαντήσει η Αθηνά και να επανέλθεις. Ναι, ναι, είναι ακριβώς επάνω σε αυτό. Τέλεια. Και δεν έχω να κάνω ουσιαστικά κάποια ερώτηση. Ευχαριστούμε πολύ και για την πολύ ωραία παρουσίαση. Θα ήθελα απλώς να προσθέσω σε αυτό το νήμα που περιέγραψε και η Κωνσταντίνα και νωρίτερα η Άρη Κωνσταντίνα, ότι δημιουργείται με έναν τρόπο, νιώθω κι εγώ, ένα σχήμα, έτσι όπως περιγράψαμε, από κρίση σε κρίση, όπου θα μπορούσαμε να προσθέσουμε μέσα σε αυτό το σχήμα και την περίπτωση της οικονομικής κρίσης με τους ειδικούς που υπήρξαν εκεί πέρα, τους ειδικούς της οικονομίας εκείνη τη φορά, και την αμφισβήτηση πάλι αντίστοιχα των θεσμών και την αμφισβήτηση των ειδικών εμπροκειμένου. Επομένως, αν πούμε, για παράδειγμα, ότι στην οικονομική κρίση υπήρξε αυτή η αμφισβήτηση απέναντι στους ειδικούς της οικονομίας, στην πανδημία υπήρξε αυτή η αμφισβήτηση σε μεγάλο βαθμό στους ειδικούς της υγείας, και τώρα στα τέμπη, ως μια τέτοιου είδους κρίση, πάλι σε μια αμφισβήτηση σε
στους αντίστοιχους, ας πούμε, επιστήμονες, νιώθω ότι δημιουργείται έτσι ένα πολύ περιγραφικό σχήμα, όπου φυσικά η πολιτική λειτουργία συνδέεται άρρηκτα σε σχέση με αυτό και με τις εξελίξεις, όχι μόνο με τις εξελίξεις, με τον τρόπο που έχει εξελιχθεί η πολιτική τα τελευταία χρόνια και με τη στενή διασύνδεσή της με την τεχνοκρατία. Αυτό. Να, να πάρω το λόγο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ναι, αυτή η διάσταση και αυτή είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρουσα και είναι ένα ζήτημα. Το ένα, για να τα πάρω με τη σειρά, η κυρία Κράνου, αυτά που είπε είναι πολύ, πολύ σημαντικά. Δηλαδή, εγώ προσπάθησα να μην έχω αυτή την απαξιωτική προσέγγιση, κυρίως. Εντάξει, μπορεί ξέρω, κάποια δημοσιεύματα να μας κάνουν λίγο, νομίζω ότι και μερικά είναι και εσκεμμένα για να πουλάνε φύλλα, έτσι, δηλαδή η ελεύθερη ώρα το έχει κάνει business. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ας πούμε, δεν υπάρχει ένα ζήτημα επιστημολογικό. Έχω προσπαθήσει να διαβάσω αρκετά για τις αιτίες που μπορεί να οδηγούν κάποιους ανθρώπους να υιοθετούν θεωρίες συνωμοσίας. Νομίζω όλοι εδώ το έχουμε κάνει. Υπάρχουν και ανθρωπολογικές προσεγγίσεις, υπάρχουν και ψυχοκοινωνικές προσεγγίσεις και κοινωνιολογικές που διαβάζω εγώ. Λοιπόν, το ένα βέβαια που λένε είναι ότι κυρίως πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι νιώθουν ότι δεν συμμετέχουν, πολύ καλά το είπατε, που είπατε δεν έχουν τον έλεγχο, έτσι. Δεν συμμετέχουν, στην ουσία δεν έχουν πρόσβαση στα κέντρα εξουσίας, δεν ξέρουν πώς λειτουργούν. Δεν νιώθουν αποκλεισμένοι από τον τρόπο που λειτουργεί όχι μόνο η κοινωνία, η πολιτική σε διεθνές επίπεδο, πολλές φορές έχει τέτοιες διαστάσεις. Ξέρω εγώ, δαιμονοποιούν τις συναντήσεις σε διεθνή φόρουμ. Θεωρούν ότι η λέσχη Μπίλντεμπεργκ είναι κάτι το απίθανο που καθορίζει τις τύχες του κόσμου. Λοιπόν, αυτά δείχνουν ένα βαθμό άγνοιας ή αποκλεισμού. Απ' την άλλη, δεν είναι απόλυτο ότι πράγματι οι άνθρωποι που πιστεύουν σε θεωρίες συνωμοσίας είναι όλοι αμόρφωτοι κτλ. Νομίζω ότι υπάρχουν και κάποια επίπεδα, τι είδους θεωρίες συνωμοσίας πιστεύει ο καθένας. Ας πούμε, στην περίπτωση του θέματος του αν μας ψεκάζουν, ας πούμε, είχε κάνει μια τέτοια ερώτηση το Διανέωσης σε μια έρευνα μαζί με την πανδημία. Και στην ερώτηση για το αν μας ψεκάζουν, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό που λέγανε ότι μας ψεκάζουν. Ήταν εντυπωσιακό, δηλαδή 33% νομίζω όλου του πληθυσμού. Και από αυτά ήταν όμως εκεί έβγαινε ένα πολύ χαρακτηριστικό, μάλλον τα ποσοστά ήταν απόλυτα συνδεδεμένα με το χαμηλό μορφωτικό επίπεδο, χαμηλό οικονομικό επίπεδο, άρα ανασφάλεια. Μιλάμε για ανθρώπους που βγάζανε λιγότερο από 500 ευρώ το μήνα και είχαν ποσοστά αποδοχής του ότι μας ψεκάζουν, ξέρω εγώ, 60%. Επίσης, πήγαινε στην γκάμα της ακροδεξιάς, έτσι, πήγαινε, πώς το λένε, γεωμετρικά. Δηλαδή, στη Χρυσή Αυγή ήταν 93%. Ήταν τότε. Το Λάος, τι είχαμε τότε. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο τέλος πάντων ήταν 65%. Και κατέβαινε και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ότι το λιγότερο το είχε 3% το ποτάμι. Ενώ ξέρω εγώ και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία είχαν από 30%. Αυτό όμως νομίζω ότι είναι πιο ακραία. Δηλαδή αυτή η θεωρία συνωμοσίας πραγματικά είναι από τις πιο τραβηγμένες και πραγματικά μπορεί να σχετιστεί με ανθρώπους που δεν καταλαβαίνουν καθόλου πώς λειτουργεί η επιστήμη και πώς λειτουργούν τα αέρια και ξέρετε, φτιάχνουν με το μυαλό τους ότι ήταν και αυτή η ανασφάλεια που είχε σχέση με την κρίση, αυτό που είπατε, που λέγανε γιατί δεν ξεσηκωνόμαστε και άρα μας ψεκάζουν. Και από εκεί βγήκε και η γνωστή κουβέντα που τώρα έτσι όποιος πάει να πει κάτι σε βγάζουν ψεκασμένο. Λοιπόν, άρα ένα ζήτημα λοιπόν είναι πού οφείλεται η ευπιστία κάποιων ανθρώπων. Συμφωνώ απόλυτα ότι σε καμία περίπτωση δεν έχει κανένα νόημα και επιστημονικά και πολιτικά και ηθικά να απαξιώνουν τους ανθρώπους. Εδώ προσπαθούμε να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται και γιατί και πώς. Ούτε όμως νομίζω ότι είναι απλό, όπως σε κάποια άρθρα βλέπω, να υπάρχει μια λογική policy making, πώς θα τους κάνουμε να ξεπιστέψουν. Δηλαδή δεν είναι απλό αυτό το πράγμα. Είναι πιο δομικό.
Τα επιστημονικά δεδομένα, σας λέω τώρα έχουν μπει και σε ένα τέτοιο, δηλαδή στην Αμερική, κάνουν συνέδρια, έχουν επιστήμονες δικούς τους, δεν σημαίνει. Το είδαμε και στην πανδημία, ο κύριος Γερμανής νομίζω έχει μελετήσει πολύ καλά αυτά τα θέματα, το είδαμε και στην πανδημία πως οι επιστήμονες, οι πολλοί γιατροί ήταν αυτοί που λέγανε ότι είναι επικίνδυνα τα εμβόλια. Έτσι. Άρα δεν μπορείς να πεις ότι γιατί το πιστεύει ο άλλος. Υπάρχουν όμως και εδώ, βλέπουμε διαφορετικές εκδοχές και πολιτικά πολλές φορές ομαδοποιούν όλες τις θεωρίες της αμφισβήτησης και τις ονομάζουν θεωρίες συνωμοσίας για να ξεμπερδεύουν. Δηλαδή σκεφτείτε, οι άνθρωποι, κυρίως αριστεροί, που στη διάρκεια της πανδημίας λέγανε, αμφισβητούσαν τον εγκλισμό, τις υπερβολές του ελέγχου, το αν όντως τα εμβόλια είναι ασφαλή ή δεν είναι. Εγώ τα έχω κάνει όλα, αλλά δεν μπορώ να βάλω και το χέρι μου στη φωτιά, έτσι. Και βλέπουμε κιόλας να βγαίνουν και προφανώς. Ξέρουμε πώς λειτουργεί η επιστήμη. Δεν είχαν ελεγχθεί αρκετά, απλά λέγαμε τι είναι πιο ασφαλές από τα δύο. Λοιπόν, όλα αυτά είναι δόκιμα ερωτήματα. Τι κάνουνε. Μετά είχες όμως βέβαια και απόλυτες θεωρίες συνωμοσίας, όπως αυτές ότι μας βάζουν τσιπάκια, αυτές που λένε άνθρωποι της Εκκλησίας, άνθρωποι που δεν έχουν, που φαντάζονται διάφορα πράγματα. Λοιπόν, όταν όμως επίτηδες η εξουσία, προκειμένου να σταματήσει την αμφισβήτηση, ομαδοποιεί όλες αυτές τις αντιρρήσεις και την αμφισβήτηση σε μία συνολική απαξιωτική κατηγορία υψεκασμένη, εκεί έχουμε τελικά και μία αίσθηση του κόσμου να επιβεβαιώνεται ότι ουσιαστικά τον αποκλείουν αδίκως. Έτσι, ότι όλο αυτό είναι μία πολιτική ελέγχου από την πλευρά της εξουσίας. Να το έχουμε λοιπόν και αυτό στο νου μας, ότι η διαχείριση είναι εσκεμμένη για να μην υπάρχουν φωνές αμφισβήτησης πολλές φορές. Όταν το θέμα αγγίζει κράτος, κυβέρνηση, εξουσία, έλεγχο της κοινωνίας κτλ. Δεν το λέω με την συνωμοσιολογική έννοια. Εννοώ όταν είναι δημόσιες πολιτικές, τέλος πάντων. Δεν είναι κάτι άσχετο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα η κυρία Καστοριάδου μίλησε για τη μεταλήθεια και τα fake news, που βεβαίως αυτά συμβάλλουν σε όλη την αίσθηση ότι δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Αλλά δεν είναι μόνο συνωμοσιολογικά, μπορεί να είναι και άλλου τύπου. Έτσι. Αυτά διακινούνται συνεχώς. Ένα κομμάτι του στοιχήματος, για να μπορούμε να συζητάμε σε μια βάση που θα είναι πολιτική, ουσιαστική, κοινωνική και όχι εφάνταστη και εκτός πραγματικότητας, είναι να μπορούμε να μάθουμε τέλος πάντων όλοι και στα σχολεία και παντού πώς διακρίνουμε τις ψευδείς ειδήσεις, δηλαδή αυτό που κάνουμε που λέμε media literacy σε σχέση με αυτά τα ζητήματα. Δηλαδή, το βλέπω ακόμα και σήμερα σε πολύ μορφωμένους ανθρώπους γύρω μου, στα social media. Πώς πέφτουν στην παγίδα να αναπαράγουν ειδήσεις που είναι παλιές και νομίζουν ότι είναι τωρινές, βίντεο τα οποία είναι από άλλη πηγή, από αυτή που λένε. Δηλαδή, υπάρχει πολύ μικρή εξοικείωση με το τι πρέπει να προσέχεις για να ξέρεις τι να πιστέψεις. Και το ζήτημα της ημιμάθειας είναι αυτό που είπαμε πριν. Δεν είναι μόνο αυτό, αλλά ισχύει ότι προφανώς άνθρωποι οι οποίοι, ακόμα και ξέρετε, εγώ ξέρω, έχουν τελειώσει πανεπιστήμια, αλλά είτε δεν είναι στον τομέα τους, είτε δεν είναι τύπου από αυτά που έχουν μάθει να ασκούν κριτική στις πηγές. Και μπορούν να πιστέψουν πολύ εύκολα κάτι που διακινείται. Όπως εγώ, που δεν ξέρω χημεία, αν άφηνα τον εαυτό μου να επηρεαστεί χωρίς να κρατάω μια επιφύλαξη, γιατί ακριβώς έχω εξοικειωθεί με το να προσέχω τις ειδήσεις, θα μπορούσα και εγώ να πω ότι ναι, κάτι έγινε, λαθρέμπορος. Έτσι. Λοιπόν, δεν είναι και απίθανο. Έτσι. Πολλά έχουν συμβεί στον κόσμο. Δηλαδή, απλά εμείς, σιγά σιγά έχοντας την εμπειρία του ότι πρέπει να προσέχουμε, γιατί να μην πιστεύουμε ότι μας σερβίρουν, εγώ προσπαθώ να είμαι καχύποπτη και από όλες τις πλευρές, δηλαδή όχι μόνο με αυτή που μου αρέσει εμένα και που συμπαθώ. Λοιπόν, και νομίζω ότι εκεί είναι
άλλωστε οι έρευνες αυτό έχουν δείξει, ότι εκεί που παρασύρεται ο κόσμος πιο εύκολα και από την παραπληροφόρηση και από αυτά όλα, είναι στα ζητήματα τα οποία δεν έχει άμεση εμπειρία, βιωμένη εμπειρία. Δεν είναι εύκολο να σου πούνε κάτι απίθανο για κάτι το οποίο γνωρίζεις από πρώτο χέρι. Αλλά σε άλλα θέματα που δεν τα κατέχεις καθόλου, είτε πρόκειται για διεθνή ζητήματα, είτε πρόκειται για τεχνολογικά κτλ., ακούς όποιον εμπιστεύεσαι. Και πολλές φορές εμπιστευόμαστε περισσότερο το περιβάλλον μας παρά τους ειδικούς. Να πω κάτι αστείο. Τέλος πάντων, αστείο, αλλά πολύ ενδεικτικό. Όταν ήμουν ακόμα με αυτό το άρθρο που σας έχω πει, που είχα μελετήσει εκτενώς την υπόθεση Πυθία και πώς η δικαιοσύνη είχε ασχοληθεί και το είχε πάρει στα σοβαρά και το διακινούσαν όλες οι εφημερίδες ως κάτι το οποίο είχε γίνει, και οι Ρώσοι με τους Αμερικάνους που τέλος πάντων συνεπλάκησαν και κυνηγούσαν τον Καραμαλή κτλ. Λοιπόν, εκείνο που μου είχε κάνει εντύπωση είναι η ευκολία με την οποία το είχαν υιοθετήσει οι δικαστικές αρχές. Οπότε μετά ήταν φοβερό το ότι έπρεπε να πάει η ΑΕΠ και να πει ότι αυτή η ιστορία δεν ίσχυε, γιατί στην ουσία κάποιοι της ΑΕΠ, μια ομάδα, ήθελε να βγάλει λεφτά χρησιμοποιώντας αυτό το story, βασιζόμενοι σε έναν Ρώσο πράκτορα που είχε φτιάξει ένα report, και το οποίο όμως το προωθούσαν κανονικότατα από την πλευρά του πρώην Πρωθυπουργού, για πολιτικούς λόγους. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν θέλω να μπω εκεί, πάω σε ένα χωριό της Κρήτης, πολύ ψηλά, πολύ μακριά, που έχει 10 κατοίκους και ένα βοσκό. Και βρίσκω το βοσκό στο δρόμο και συζητάμε με τον άντρα μου ή με το παιδάκι μου. Συζητάμε τραλαλά και αρχίζει να μου λέει, δεν ξέρω πώς ήρθε η κουβέντα. Και αρχίζει να μου λέει, εσύ είσαι κοινωνιολόγος και είσαι καθηγήτρια, και να μου πει σε παρακαλώ τι έγινε με τον Καραμαλή, που πήγαν να το σκοτώσουν, γιατί είδες αυτός δεν ήθελε τους Αμερικάνους. Λοιπόν, παιδιά, ήξερε όλη την ιστορία αυτής της νομοσιολογίας με όλες τις λεπτομέρειες. Ο βοσκός στα Λευκά Όρη, που ανάθεμα και αν είχε κινητό, ας πούμε. Έτσι. Και εγώ να προσπαθώ, τώρα να έπεσα στην περίπτωση, και να προσπαθώ το μα δεν είναι ακριβώς έτσι και το λοιπά. Και να έχω τον Νίκο να μου λέει, μα καλά τώρα σοβαρά μιλάς, θα κάνεις αυτή τη συζήτηση. Λοιπόν, όπως ξέρετε, οι άνθρωποι που πιστεύουν πολύ στεναρά σε θεωρίες συνωμοσίας δεν μπορείς να τους μεταπείσεις, γιατί απλά όταν πας να πεις κάτι είναι αδιάψευστες. Λένε, να γι' αυτό δεν τα ξέρεις, επειδή τα έχουν κρύψει. Λοιπόν, οπότε πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλά, νομίζω ότι εδώ πρέπει να κάνουμε τη διάκριση ανάμεσα σε περιπτώσεις που έχουν να κάνουν με ακρεφνή συνωμοσιολογία και σε περιπτώσεις που έχουν να κάνουν με εκδοχές που υιοθετούμε γιατί αυτές κυκλοφορούν, ξέρω εγώ, στα κοινωνικά δίκτυα ή στη δημοσιότητα και οι οποίες δεν είναι ελεγμένες. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ, γιατί ακριβώς γυρνάμε σε αυτή και νομίζω ότι είναι κατά κάποιο τρόπο το καινούριο στοιχείο που βέβαια, επειδή αναφέρθηκε το fact-checking και επειδή βλέπω και το Σταμάτη τον Πουλακιδάκο που είναι εδώ, που μας τα είχε πει και πολύ αναλυτικά στο πρώτο σεμινάριο, έτσι, για τη σημασία ενός κριτηρίου, από τη στιγμή που πλέον γυρνάμε στο λόγο, φεύγουμε από τα υποκείμενα, έτσι, όπως ακριβώς είναι η ιστορία της περίπτωσης με τον άνθρωπο, έτσι, στα όρη της Κρήτης, ότι θέλουμε να δούμε το λόγο, άρα για το λόγο χρειαζόμαστε εργαλεία, και το fact-checking και η δουλειά που γίνεται από κάτω, εκεί που μας την είχε περιγράψει πολύ ουσιαστικά, είναι όλη αυτή. Θέλω να θυμίσω λίγο ότι είχε και ένα άλλο κομμάτι η ερώτηση της Κωνσταντίνας που μου φάνηκε ενδιαφέρον περί της νεωτερικής φύσης αυτού ή μη, και κατά πόσο... Ξέχασα και την Κατερίνα. Ναι, συγγνώμη. Την Κωνσταντίνα. Τι είπα εγώ, Κατερίνα, είπα την Κωνσταντίνα. Γιατί το ερώτημα ποιο είναι? Η αιτιακή σχέση είναι προφανώς μπορούμε να πούμε ένα νεωτερικό, η στήριξη αυτής, η απόδειξη της αιτιακής σχέσης, και ψάχνουμε, αμφισβητούμε, αλλά υπάρχει η έννοια του συναισθήματος, και νομίζω ότι είναι ωραίο ερώτημα κατά πόσο η έμφαση στο συναίσθημα είναι ένα νεωτερικό ή μη πράγμα, δηλαδή κατά πόσο αντιπαραβάλλει το ένα το άλλο. Οπότε δεν ξέρω αν θα ήθελες να σχολιάσεις λίγο πάνω σε αυτό. Κοίτα, το είπα νομίζω κιόλας σε ένα βαθμό, ότι παίζει πάρα πολύ ρόλο η αίσθηση, δηλαδή η ανάγκη να αποδοθεί, να βγάλεις την οργή και το φόβο,
και να το προβάλλεις πάνω σε άλλους οι οποίοι είναι υπεύθυνοι. Έτσι, αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι στο ψυχολογικό επίπεδο. Απ' την άλλη, υπάρχει και ένα ζήτημα του κατά πόσο μπορούμε να μείνουμε μόνο σε αυτό. Δηλαδή, το συναισθηματικό δεν έχει να κάνει κατ' εμέ με το διαφωτισμό κτλ. Ο διαφωτισμός, απ' την άλλη, έχει να κάνει με το γεγονός ότι μάθαμε ότι πρέπει, ας πούμε, να διαψεύδουμε, να πηγαίνουμε με τη διάψευση των εκδοχών, προκειμένου να καταλήξουμε στο αν ισχύει κάτι. Μπορεί να επιβεβαιώσουμε, αλλά πρώτα ξεκινάμε το να διαψεύδουμε αυτά που δεν ισχύουν. Λοιπόν, όλη αυτή η διαδικασία είναι, ξέρω εγώ, αυτή που θα μπορούσε κανείς να δει για το πώς διακρίνεται μια έντιμη κριτική διερευνητική προσέγγιση από μία που είναι απλά θέλει να κάνει εντύπωση ή υιοθετεί άκρητα συνωμοσιολογικές λογικές. Λοιπόν, άμα ας πούμε ξεκινάς να πεις, υπάρχουν αυτές οι εκδοχές, η μία, η δύο, η τρεις, τις ελέγχεις. Όχι, και το λέω αυτό σαν να είμαι ένας δημοσιογράφος που γράφει. Δηλαδή, κανονικά ένα ρεπορτάζ που θα τιμούσε μια προσέγγιση σοβαρή και ανοιχτή, είναι να εξετάσεις διαφορετικές εκδοχές, να πεις τα υπέρ και τα κατά, τι ξέρουμε ότι δεν ξέρουμε, να αφήσεις ανοιχτά ερωτήματα ενδεχομένως, δεν χρειάζεται να τα απαντήσεις όλα, γιατί στην ουσία οι θεωρίες συνωμοσίας απαντάνε. Δεν αφήνουν ερωτήματα. Τα ερωτήματα είναι ρητορικά. Ο ρόλος τους είναι να απαντήσουν, να δώσουν μια αίσθηση στους ανθρώπους ότι κατάλαβαν. Νομίζω ότι ένα από τα βασικά προβλήματα είναι ότι οι άνθρωποι αισθάνονται χαμένοι απέναντι στον κόσμο, στην πραγματικότητα που είναι πολυπαραγωγική. Όσο πιο δύσκολο δεν είναι ένα θέμα και πολυπαραγωγικό, τόσο πιο εύκολο είναι να υιοθετήσεις την απλουστευτική λογική ότι φταίνουν αυτοί και όχι όλο αυτό το σύμπλεγμα παραγόντων. Λοιπόν, οπότε είναι εστιάσει εκεί. Δεν είναι, μπορεί να λένε οι άνθρωποι, ναι, φταίει και ο ΣΕ, φταίει και το ένα, φταίει και το άλλο, αλλά βασικά αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι αυτό, γιατί εκεί διοχετεύεις την οργή και στοχοποιείς κάποιους, ώστε να μπορείς να πεις ότι εκεί είναι το ζήτημα τώρα, για μένα, που ζητώ δικαιοσύνη, που ζητώ κατανόηση επίσης του τι συμβαίνει. Και όσο πιο πολύ αισθάνονται αποκλεισμένοι, τόσο πιο πολύ νομίζω υπεραναπληρώνουν σε καχυποψία. Δηλαδή, και μάλιστα υπάρχει και αυτή βέβαια η ερμηνεία των θεωριών συνωμοσίας που λένε πώς, ας πούμε, ναρκισσιστικά ο άνθρωπος που υιοθετεί αυτές τις θεωρίες και κυρίως αυτοί που τις διακινούν κατεξοχήν, νιώθουν ότι είναι οι αφυπνισμένοι, αυτοί που ξέρουν ενώ όλοι οι άλλοι δεν ξέρουν. Και εγώ θα σου πω, που μου λέγει ο Βοσκός, ή ο ταξιτζής θα σου πει, γιατί εγώ ξέρω. Και αυτό δίνει μια πεποίθηση απέναντι ακριβώς το φόβο της άγνοιας και της μη κατανόησης. Του πόσο μπλεγμένα είναι τα πράγματα. Δεν ξέρω αν απάντησα, αλλά... Λοιπόν, η Κωνσταντίνα θέλει να επανέλθει. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Αν όχι, άρα, Κωνσταντίνα, θα έχω να θέσω κι εγώ μία και νομίζω ότι αν δεν υπάρχει κάποιος άλλος, να δώσουμε το λόγο, ένα τελικό λόγο στην Αθηνά για να το κλείσουμε. Κωνσταντίνα. Στο τελευταίο που είπατε, ήθελα να ρωτήσω, ουσιαστικά υπάρχει μία αμφισβήτηση ότι υπάρχει μία αντικειμενική αλήθεια. Δηλαδή, ας πούμε, του ορισμού και της ισχύως, αυτός που έχει μεγαλύτερη ισχύ είναι αυτός ο οποίος μπορεί να επηρεάσει τον περισσότερο κόσμο. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν όντως διαφορετικές αλήθειες, οι οποίες μπορεί να είναι αισθητές. Δηλαδή, Συγγνώμη, δεν τα άκουσα καλά. Ή εμένα κάνει διακοπές ή γενικά κάνει διακοπές, οπότε Λεωνίδα, αν μπορείς, αν το άκουσες, να το επαναλάβεις, δεν ακούω καλά. Μπορείς να επαναλάβεις? ναι. Ή γράψεις το ίσως. Ναι, ναι. Θα το πω. Ωραία. Ότι έχουμε ίσως την αμφισβήτηση ότι υπάρχει μία αντικειμενική αλήθεια. Και ότι, ας πούμε, μπορεί να υπάρχουν όντως αλήθειες, οι οποίες πολλές φορές είναι αισθητές. Δηλαδή, δεν μπορούν πάντα να τις εμπεριστατώσουμε
απαραίτητα με στοιχεία, αλλά είναι κάτι αισθητό. Δηλαδή πάλι συνδέεται με το συναίσθημα. Και επίσης όταν είπα αυτό για το συναίσθημα, ε, νομίζω ο διαφωτισμός πρακτικά ήρθε με την επιστήμη και την αμφισβήτηση ως το διαδοχικό δόγμα στη θρησκεία. Και κάπως εκεί, ας πούμε, αυτή η τυφλή πίστη στην ύπαρξη ενός Θεού συνδέεται με το συναίσθημα. Προσωπικά εγώ το θεωρώ λανθασμένο. Γιατί το συναίσθημα δεν μπορούμε να το ταυτίσουμε με κάτι κατώτερο από π.χ. τη λογική. Και οπότε νιώθω ότι υπάρχει αυτή η μάχη μόνιμα. Ωραία. Λοιπόν, να πάρουμε και την ερώτηση της κυρίας Κράνου τη δευτερολογία και τελειώνω εγώ με τη δικιά μου και δίνουμε το λόγο για να κλείσουμε. Κωνσταντίνη, νιώθω άσχημα που είμαι η μόνη που μιλάτε σε ένα επιθετικό. Αλλά όχι, ένα σχόλιο έχω. Καταρχάς να πω, πήρα τον Νικό τώρα στην Αθηνά, ότι σε καμία περίπτωση δεν ένιωσα στην εισήγηση ότι υπήρχε χλευασμός. Αντιθέτως, Όχι, δεν το είπα γι' αυτό, ναι. αλλά ήταν περισσότερο ένα στοχαστικό, γιατί εγώ έχω βρεθεί πολλές φορές σε αυτό, να το κάνω εγώ αυτό. Και ένα μόνο σχόλιο που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, αυτό που είπε στο τέλος, για το ότι υπάρχουν, ότι κάπως επειδή υπάρχει ανάγκη για απαντήσεις συγκεκριμένες. Δηλαδή νομίζω ότι μέσα σε όλα ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι ότι δεν είναι μόνο, είναι ότι δεν υπάρχει χώρος, ότι κάπως υπάρχει μια απουσία χώρου για πιο σύνθετες, για πιο αμφίθυμες ερωτήσεις που δεν έχουν έτοιμες απαντήσεις, ακόμα και σε πεδία πολύ ριζοσπαστικά, ας πούμε, όπως το φύλου που έρχομαι εγώ. Υπάρχει μια κανονιστική πίεση ότι δεν, δεν πρέπει να βάλω. Ακόμα και έρχεται από πολύ ριζοσπαστικά. Δηλαδή, Ναι, ότι είναι έτσι. Ναι. ακριβώς, που νομίζω ότι έχει έτσι ενδιαφέρον αυτό που είπες. Ευχαριστούμε αλήθεια πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση, ναι, την παρέμβαση. Εγώ θα ήθελα λίγο να κλείνοντας, να φέρουμε λίγο τις δυο δουλειές σου σε συνομιλία και λίγο να θέσουμε λίγο το μεθοδολογικό ερώτημα. Δηλαδή, η προηγούμενη που κοιτάζει συνωμοσιολογία παραγόμενη από το κράτος, από τα πάνω, και η δεύτερη, η τωρινή, που το κοιτάζει από τα κάτω. Και το ερώτημα είναι αν βλέπεις να υπάρχει κάποια διαφορά σε κάποιο επίπεδο, στην παραγωγή, στον τρόπο που καλούμαστε ή μπορούμε να το αναλύσουμε, ή έχει κάποια δομική διαφορά στην παραγωγή, το σχήμα, μπορούμε να πούμε ότι είναι ακριβώς ο ίδιος μηχανισμός, απλά αλλάζει ο βαθμός εξουσίας και δύναμης, οπότε δεν ξέρω αν το έχεις βάλει να το σκεφτείς αυτό, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον ερώτημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και σε βάζουν για να σκεφτείς. Και η τελευταία Λεωνίδα με τσάκισε. Λοιπόν, γιατί, τι εννοώ. Όταν έκανα εκείνη τη μελέτη, καταρχήν, εντάξει, δεν είναι και κανένα. Δηλαδή, θέλω να πω, προσπάθησα να δω διαφορετικές περιπτώσεις, γιατί μερικές έκαναν κύκλο και έδαιναν και μερικές μετά περνάγαμε στην κρίση. Και στην κρίση ήταν διαφορετικές εκδοχές και κυρίως η αμφισβήτηση όχι από πολιτικά κόμματα, δηλαδή υπήρχε μία εκδοχή της αντίδρασης στην αυστηρότητα και στα μνημόνια και σε όλα αυτά, που έφτανε να λέει ότι όλα αυτά γίνανε γιατί είμαστε το πειραματόζωο της Ευρώπης, γιατί γίναμε επίτηδες, όχι απλά χρησιμοποιούν αυτή την πολιτική σε βάρος των πιο ευάλωτων χωρών, αλλά ότι επίτηδες έγινε η κρίση για να τεστάρουν αυτές τις πολιτικές και να... Λοιπόν, όλο αυτό που έφτανε σε σημείο συνωμοσιολογίας, ότι δεν υπήρχε στην ουσία λόγος και ότι έγινε επίτηδες. Λοιπόν, καταρχήν το επίτηδες, όλα αυτά είναι, ξέρεις, υπάρχει πρόθεση, όλα είναι σχεδιασμένα από πριν, δεν υπάρχει κάτι τυχαίο, δεν υπάρχει κάτι ενδεχομενικό. Λοιπόν, όλο αυτό δεν ήταν ακριβώς από την εξουσία, αλλά ήταν από πολιτικά κόμματα και από πολιτικούς χώρους. Δεν ήταν δηλαδή κάτι λαϊκό. Αυτό, ας πούμε, ήταν μία εκδοχή που είναι όπως οι τωρινές, δεν άγγιζε όλο τον κόσμο.
Ήταν μια εκδοχή που άγγιζε κυρίως τα ακροατήρια που ήταν κοντά σε αυτή την ερμηνεία. Και αντίστοιχα άγγιζε τα ΜΜΕ αυτού του χώρου. Και ήταν σε αντιπαράθεση με την άλλη ερμηνεία που έλεγε ότι στη Γόμματος, ότι η Ελλάδα φταίει, όλα τα κάναμε εμείς και φταίμε εμείς γιατί ας πούμε τα φάγαμε όλοι μαζί κτλ. Λοιπόν, εννοώ τις ακραίες εκδοχές και των δύο οπτικών αυτών. Λοιπόν, αντιθέτως, οι άλλες ιστορίες που είχαν κάνει με τη φωτιά και το σχέδιο Πυφία είχαν ενδιαφέρον γιατί υιοθετούνταν από όλους. Επειδή απέρε από τις μυστικές υπηρεσίες επισήμως, από τον Πρωθυπουργό και από επίσημους φορείς όπως η πυροσβεστική και διάφοροι άλλοι, αυτό όπως είπα πριν, το υιοθετούσε αμέσως η δικαιοσύνη και έκανε 9 χρόνια έρευνα για να καταλήξει και να μπει στο τέλος του αρχείο, γιατί είχε υιοθετήσει πλήρως, δηλαδή ο εισαγγελέας είχε πάρει και είχε φτιάξει ένα σκεπτικό, το οποίο και αυτός είχε δέσει μέσα τις πυρκαγιές, τον Γρηγορόπουλο και την οικονομική κρίση μέσα στο κατηγορητήριο που ήταν για την υπόθεση αυτή ο ίδιος ο εισαγγελέας. Και είχε κάνει ένα μέγα κομπλό ο ίδιος ο εισαγγελέας. Γιατί αυτοί που το υιοθετούσαν και το προωθούσαν ήταν άνθρωποι που είχαν την απόλυτη εξουσία εκείνη την εποχή και ακόμα και αν δεν είχαν εκείνη την εποχή, ήταν πρώην υπουργοί. Δηλαδή, βγήκε ένα βιβλίο που είναι πραγματικά υπόδειγμα συνωμοσιολογίας για το θέμα των πυρκαγιών από δύο πυροσβέστες οι οποίοι ήταν αυτής της λογικής, στο περιβάλλον των πρώην υπουργών, και πήγε όλο το επιτελείο, μάλλον εκ των υστέρων, το 2015, έγινε αυτό, δεν θυμάμαι τώρα πότε, πήγε ο πρώην πρωθυπουργός, οι υπουργοί του και όλοι όσοι ήταν τότε σε θέση ευθύνης να χειροκροτήσουν αυτό το βιβλίο που έλεγε όλα αυτά. Τα κάνανε backup, δηλαδή, θέλω να πω. Δεν ήταν κάτι θεωρίες που μπορεί εμείς να λέμε, την εποχή των πυρκαγιών, το λέω πληροφοριακά, του 2007, δεν ήταν μόνο η στρατηγική άνεμη και όλα αυτά που θυμόμαστε. Ήταν η Υπουργός Εξωτερικών να λέει ότι είναι ασύγκατρες απειλές και εφημερίδες και ΙΠ και τέτοια να λένε ότι ήταν ο Κωσοβάρος Ντανίλο και κάτι άλλοι μαφιόζοι και δεν ξέρω τι Τούρκοι και πιάσαν τις φωτιές. Λοιπόν, αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση στην ελληνική κοινωνία. Έχει υπάρξει μία περίπτωση που πράγματι ένας Τούρκος το 1997 είχε βάλει μια φωτιά στη Ρόδο και από τότε θεωρούν όλες τις φωτιές ότι τις βάζουν Τούρκοι ακόμα και στην Πελοπόννησο. Λοιπόν, είναι η εύκολη λύση, είναι ο εύκολος εχθρός, είναι αυτός που προτιμούμε να το ρίξουμε σε αυτόν παρά να θεωρήσουμε ότι όλο το σύστημα δεν δουλεύει. Λοιπόν, άρα νομίζω ότι η διαφορά σε αυτό που με ρώτησες είναι αυτή. Δηλαδή, όταν είναι από τα κάτω μπορεί να διαχέεται σε κάποια ακροατήρια, κάποιοι άλλοι να μην τα ακούνε, αλλά αναλόγως με την απήχηση και τα social media και το κινητικότητα στους διάφορους χώρους, έχει έκταση, αλλά όταν πρόκειται για θεωρίες από τα πάνω, επηρεάζουν τις πολιτικές εξελίξεις και γίνονται δεκτές χωρίς να αμφισβητούνται. Δηλαδή, αν καταλάβετε, οι εφημερίδες, ακόμα και αυτές που μετά το διαψεύσανε, όταν έβγαζε μια ανακοίνωση, έβγαιναν με θέσφατα στις εφημερίδες. Στους τίτλους και πρωτοσέλιδους τίτλους, μεγάλες εφημερίδες. Γιατί αφού το έλεγε το Μέγαρο Μαξίμου, αυτό θα πούνε. Λοιπόν, τι όμως είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι που κατέληγα και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με κάτι που καταλαβαίνουμε όλοι μας, ότι με τέτοια και με όλα αυτά η ελληνική κοινωνία έχει μάθει, έχει ξιοκιωθεί με τη λογική της συνωμοσιολογίας. Και όχι μόνο από αυτά, αλλά και από παλιότερα που λέγανε, ας πούμε, ο ξένος δάκτυλος, ότι για όλα όσα γινόντουσαν έφταιγαν κάποιοι ξένοι που τα ξένα κέντρα, το ανάδελφο έθνος, όλα αυτά φτιάχναν ένα κλίμα που η ερμηνεία είναι πολύ πιο εύκολο να αποδοθεί σε κάποιους κακούς ξένους που φταίνε, ή ξένους ή τέλος πάντων αυτούς που μπορεί να έχουν την εξουσία εις βάρος μας. Άρα έχουμε εξοικειωθεί με αυτό, δηλαδή εξοικειώνεται και το κοινό. Και νομίζω ότι εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Οπότε μετά μπορείς να υποδεχτείς πολύ πιο εύκολα τις διάφορες εκδοχές που σου αρέσουν ή δεν σου αρέσουν. Είχα έναν άλλο γνωστό που ήταν στην Αμερική,
επειδή είχα δει το ντοκιμαντέρ που είχε στο Netflix για τους Flat Earthers, είχαμε πιάσει μια συζήτηση και εκείνος μου έλεγε πω ναι, είναι τρελή τελείως κτλ. Και μετά μου λέει καλά, βέβαια στο φεγγάρι δεν έχουμε πάει. Δηλαδή ο ίδιος πίστευε την ιστορία με τη σελήνη, δεν πίστευε την ιστορία με την επίπεδη γη. Και ήταν μορφωμένος με μια πολύ καλή δουλειά και πολλά λεφτά. Άρα δεν είναι εύκολο να το κατατάξεις. Και τέλος πάντων, για να τελειώσω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι κάνετε πολύ ωραία δουλειά και είναι πολύ ενδιαφέρον που τα συζητάμε, ειδικά επειδή ακριβώς οι άνθρωποι έχουν δουλέψει πάνω σε αυτά και είμαστε όλοι λίγο να συζητάμε γνωρίζοντας το αντικείμενο. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν είναι μια, όπως καταλάβατε, πολύ προχωρημένη δουλειά, είναι λίγο work in progress. Αλλά είχα κάνει μια μικρή έρευνα, δηλαδή με 200 άτομα, στο πανεπιστήμιο την εποχή της πανδημίας, νομίζω το είχα αναφέρει ίσως την άλλη φορά, και διαπίστωσα ότι υπήρχαν δύο επίπεδα ανθρώπων που μιλούσαν για τις συνωμοσίες. Ήταν οι φοιτητές μας, τους κάναμε ερωτηματολόγια, εγώ δηλαδή συντόνιζα ένα σεμινάριο, και τους έστειλαν να κάνουν 2 συνεντεύξεις ο καθένας για τις θεωρίες συνωμοσίας, πόσο πιστεύουν, να φτιάξει ένα ερωτηματολόγιο και ρωτούσαν άλλους φοιτητές. Και αυτό που κατάλαβα και που μου εξηγήσανε και μέσω των συνεντεύξεων αλλά και γενικά, είναι ότι όλες, πώς να σου πω, πάνω από 90% ξέρανε με λεπτομέρειες διάφορες τέτοιες ιστορίες, εκδοχές, αλλά τα ξέρανε μέσω κάποιων που ήταν, ας πούμε, οι opinion leaders στην υπόθεση. Ήταν κάποιοι που ξέρανε και οι ίδιοι διακινούσαν, ήταν φοβερά εκτεθειμένοι, ενώ ότι βλέπανε στα media, παρακολουθούσαν ντοκιμαντέρ, έτσι, διαβάζαν τέτοια πράγματα. Και εκείνοι είχαν ενημερώσει για αυτά συζητώντας με την παρέα τους, ας πούμε, άλλους και άλλες. Οπότε αυτοί είναι πάρα πολύ δύσκολοι που είναι πεπισμένοι να κάτσεις να τους αμφισβητήσεις και να βγάλεις άκρη, ενώ οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ακούσει, έχει πάρει ταυτί τους, μπορεί να τα έχουν ακούσει και με λεπτομέρειες, έχουν δει κάτι στη τηλεόραση, έχουν δει κάτι στο YouTube, αλλά δεν είναι, πώς να σας πω, δεν είναι, απλά έχουμε μέσω μιας περιέργειας περισσότερο, αυτοί μπορείς να συζητήσεις και να τους αντικρούσεις και να αλλάξουν γνώμη. Με επιχειρήματα. Είναι δηλαδή δύο επίπεδα, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που έχουν ακούσει κάτι έτοιμοι να το υπερασπιστούν πάση θυσία, ενώ άλλοι, ας πούμε, είναι πιο, πώς το λένε, διαθέσιμοι στο να ακούσουν μια διαφορετική επιχειρηματολογία, να ακούσουν στοιχεία και να το εγκαταλείψουν ή να αλλάξουν γνώμη. Ωραία. Αυτά. Ευχαριστούμε Νομίζω πάρα ότι έχουμε πολύ. πεδίο για να συζητάμε. Πολύ, Θα πολύ, και συνεχίσει ξαναγυρνάει ουσιαστικά και πάλι σε αυτά που είχε θέσει ο Σταμάτης, ότι μετά το θέμα είναι Ναι. ποιο παράγει αυτά τα στοιχεία, κατά πόσο Ναι, μπορούμε να ναι, εμπιστευόμαστε τις πηγές που τα παράγουν. Και εκεί γίνεται ακόμα πάντα παραμένει μια ναι, συνθετότητα και ναι. μια πολυπλοκότητα, την οποία εδώ είμαστε να διαπραγματευόμαστε κατά κάποιο τρόπο. Θα συνεχίσει το σεμινάριο του χρόνου. Λοιπόν, αυτό πήγα να πω. Νομίζω ότι ουσιαστικά με την παρέμβαση στην Άση Πουλαρίκη ξεκινάμε και μια διαδικασία να κοιτάμε case studies. Η διάθεση που είχαμε και έχουμε συζητήσει ως ομάδα, ως πρόταση, είναι να ανοίξουμε από του χρόνου, από το επόμενο ακαδημαϊκό έτος, σε ένα πιο περιφερειακό πεδίο, οπότε να ξεκινήσουμε να κάνουμε τις συναντήσεις μας στα αγγλικά ως μια κοινή γλώσσα και να πιάσουμε λίγο Βαλκάνια, Τουρκία, που έχουμε συναδέλφους που έχουν πιάσει ζητήματα. Η Τουρκία, που και εμένα με ενδιαφέρει, είναι ένα πεδίο το οποίο έχει πολύ πλούσιο υλικό και έχουμε συναδέλφους που έχουν δουλέψει σε αυτό. Ταυτίζεται και κατά κάποιο τρόπο και με το εύρος μελέτης του τμήματος και του εργαστηρίου. Οπότε αυτή είναι η διάθεση. Θα σας ενημερώσουμε όλους και όλες συντόμως μέσα στο καλοκαίρι, τέλος πάντων κάποια στιγμή, για το πώς θα προχωρήσουμε. Νομίζω ότι η διάθεση να συνεχίσουμε υπάρχει. Κοιτάζω την ομάδα και βλέπω χαμόγελα και θετικά πρόσωπα. Οπότε να σας ευχαριστήσουμε. Αν θέλετε και οι υπόλοιπες μπορείτε να ανοίξετε ένα μικρόφωνο για να πούμε
Ευχαριστούμε σε όσες ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Αθηνά Ευχαριστούμε πολύ. Ρίκη που Εγώ Ευχαριστούμε ευχαριστώ πάρα που με πολύ. καλέσατε και ήταν πολύ ενδιαφέρον και ελπίζω να τα ξαναπούμε, να παρακολουθήσω κι εγώ τις υπόλοιπες και τις επόμενες συναντήσεις. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους και όλους και καλό Καλό βράδυ, να είστε καλοκαίρι. Σας καλό καλά. βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό καλοκαίρι, να πω να πούμε.